Είναι ένα φεστιβάλ που, όπως όλοι γνωρίζετε, νομίζω μετά από 5 χρόνια δεν έχει την υποστήριξη κανενός. Το ΕΙΝ και το Πανεπιστήμιο Αθηνών θεωρούν αυτό το φεστιβάλ περιττό και δεν θέλουν να το χρηματοδοτήσουν γιατί δεν προσφέρουν τίποτα. Άλλωστε, με την οικονομική κρίση και τη χρεοκοπία της χώρας, εδώ δεν έχουμε να φάμε, τον πολιτισμό θα κυνηγάμε. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι όσοι μας επισκέπτεστε κάθε χρόνο, ακόμα και αυτοί που ήρθατε για πρώτη φορά, θα διαπιστώσετε ότι αυτό το φεστιβάλ είναι κάτι παραπάνω από μια παρέα που δεν έχει τι να κάνει και απλά κάνει χαβαλέ. Είναι η απόδειξη ότι το άσυλο είναι χρήσιμο, ότι οι φοιτητές έχουν ανάγκη να δημιουργήσουν και ότι είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας το οποίο θέλει να δημιουργήσει, να μπλεχτεί με τους υπόλοιπους και όλοι μαζί να κάνουν κάτι. Αυτό φαίνεται ότι τρομάζει μερικούς, αλλά εμείς θα είμαστε εδώ για να τους θυμίζουμε ότι θα πρέπει να φοβούνται. Σε λίγο θα ακολουθήσει η θεατρική παράσταση της φοιτητικής εστίας, των πολιστικών ομάδων της φοιτητικής εστίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, στην οποία πρέπει να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα την Φόφη Τουρτουροπούλου, η οποία θέλει να χαρακτηρίζει τον εαυτό της σαν εμψυχότρια, αλλά εμείς όλοι ξέρουμε ότι είναι η σκηνοθέτηδα αυτής της παράστασης και την ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, καθώς ήταν εδώ αφιλοκερδός και βοήθησε όλη τη χρονιά. Καθώς και τον Δημήτρη Μυστριώτη, ο οποίος έκανε τα σχέδια και την κατασκευή των σκηνικών με τη βοήθεια φυσικά των παιδιών. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι για την παράσταση, ελπίζουμε να την απολαύσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Πρέπει να ξέρεις και το άλλο όμως, ο νεκροσωλήνας θα χρησιμοποιείται και μετά το άδειασμα για τις
τις κηδείες. Σίγουρος. Σίγουρα, καταλαβαίνεις. 18 χιλιόμετρα δρόμου να φτάσει μέχρι εκεί, μακρύ ταξίδι. Ενώ έτσι, όλοι στο Νεκροσωλήνα. Στην πρώτη τορπίλη το πτώμα. Στη δεύτερη χείρα, στην τρίτη ο παπάς και στο τέλος σε μία μεγάλη συγγενής. Τρομερή πατέτα σου λέω. What the fuck. Τι μαλακίες είναι αυτές. Εμείς τι θα κάνουμε τότε. Εμάς θα μας πετάξουν έξω και στη θέση μας θα προσλάβουν τεχνικούς με άσπρες μπλούζες και στυλό στο τσεπάκι. Εγώ νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κάνουμε διαδήλωση. Με συγχωρείτε. Εγώ είμαι αντίθετη στις διαδηλώσεις. Στο κάτω-κάτω, αν το αποφάσισαν έτσι οι αρχές, πάει να πει ότι είναι καλά. Άλλωστε το πράσινο θα είναι για το λαό. Μου φαίνεται δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Γιατί? Γιατί αυτό δεν θα γίνει για το λαό, αλλά για μια ομάδα κερδοσκόπων, οι οποίοι έχουν αγοράσει τα κτίρια γύρω από το νεκροταφείο. Φαντάσου όμως πόσο μεγάλη αξία θα αποκτήσουν όταν εκείνο το νεκροταφείο είναι πράσινο. 2 εκατομμύρια. Είναι βέβαια. Μα δεν γνωρίζεις το νόμο 143 QR. Θα κερδίσουν πολλά χρήματα. Όχι, τι λέει ο νόμος 143 QR. Λέει, σε περίπτωση απαλωτρίωσης ιδιωτικής περιοχής, Μας είναι 400 τάφη, είναι ιδιωτική περιοχή. όταν μια περιοχή δημοτικού πρασίνου γίνεται ιδιωτική, οι ιδιοκτήτες της περιοχής έχουν το δικαίωμα να κτίσουν μέσα στο πράσινο νοσοκομείο, κλινικές, βίλες, ξέρεις τώρα. Στα ζωάκια του ζωολογικού κήπου. Αυτοί σκέφτονται τους υποπόταμους, ενώ οι άλλοι κερδοσκοπούν εμπορεύοντας τάφους. Εμπορεύονται τάφους και πτώματα. Συγγνώμη. Η τάφη η οποία είναι στο κεντρικό τμήμα είναι καταλημμένη ναι ή όχι. Ναι, είναι κατηλημένη. Και λοιπόν, Πού νομίζω ότι βρήκαν τα πτώματα? πού τα βρήκανε. Τα αγόρασαν. Από πού τα αγόρασαν, μωρέ. Από την Ιουγκοσλαβία, ανταλλάσσοντάς τα με τρανζιστοράκια. Δηλαδή, το πτώμα που βρίσκεται στη διπλανή αίθουσα που μας είπαν ότι βρέθηκε εδώ από γραφειοκρατικό λάθος, τι είναι. Ιουγκοσλάβικο πτώμα. Μπράβο, το κατάλαβες. Δεν είμαι χαζή. Μωρέ, χαζοί είμαστε εμείς και οι λύθοι και αυτούς τους έξυπνους αφήνουμε να μας απολύσουν κι από πάνω. Και τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε? Βέβαια, τι να κάνουμε? Εσύ επιπλέον είσαι γυναίκα. Και τι με αυτό. Ναι, αν εγώ ήμουν γυναίκα, θα κυκλοφορούσα με ένα στρώμα στην πλάτη. Θα έκανα τόσα χρήματα που θα γέμιζα το στρώμα. Δεν καταλαβαίνω. Τι είναι αυτά που λέτε. Τι στρώμα, τι λεφτά στην πλάτη. Να ξαπλώνεις ρε κοπελιά, πώς κάνει εκείνο στο βάθος στην άλλη άκρη της πλατείας. Δηλαδή να κάνω την πουτάνα. Τι, παρεξηγήθηκες. Έλα μωρέ, αυτή είναι μια συμβουλή που δίνεται σε φίλοι. Θα έλεγα περισσότερο στην αδελφή μου. Δηλαδή εσένα φασάρισε η αδελφή σου να ήταν πουτάνα. Όταν γεννήθηκε η αδερφή μου, ο πατέρας μου άρχισε να φωνάζει. Επιτέλους, έλα κορίτσι! Μακάρι να χρησιμοποιήσει αυτό που η φύση της έδωσε και που οι ηθικολόγοι θέλουν να πουλιέται σε κρυφά. Πρωτότυπος ο πατέρας σου. Πρωτότυπος, αλλά σοφός. Όμως η καταραμένη αδερφή μου σπούδασε, έγινε δασκάλα, παντρεύτηκε και έκανε 3 παιδιά με τον ίδιο άντρα. Μετά από αυτό ο πατέρας μου πέθανε από τη στενοχώρια. Με συγχωρείς, αλλά ο πατέρας σου πρέπει να ήταν τρελός για να θέλει να πέσει η κόρη του τόσο χαμηλά. Αγαπητή μου, μια γυναίκα με την πορνεία ανεβαίνει ψηλά. Όπως έλεγε και ο Ηράκλειτος, είναι η μοναδική περίπτωση χειραφέτης της γυναίκας. Ο άντρας λέμε ότι είναι ανώτερος επειδή τη συντηρεί. Και λοιπόν, Όλες οι πουτάνες συντηρούν με τα χρήματά τους έναν άντρα. Είναι η μοναδική περίπτωση ανωτερότητας της γυναίκας. Έναν άντρα που τον διάλεξε μόνη της και τον ζει με τα χρήματά της. Είναι όντως η μοναδική περίπτωση χειραφέτησης της γυναίκας από τον άντρα. Και είναι και το πρώτο σκαλοπάτι για την ισότητα μεταξύ των δύο φύλων. Άλλωστε, το λέει και το τραγούδι. Το τραγούδι της μάχης. Πρώτες οι γυναίκες με τους σταυροφόρους στην Παλαιστίνη ξεμπαρκάρουν. Ήμασταν εμείς! Εμείς οι ξεδιάτροπες εμείς! Που ξεμπαρκάραμε πριν από τους παπάδες και πουληθήκαμε στους κυνηγούς. Είμαστε φάρος πολιτισμού. Είμαστε οι γυναίκες που προσφέρουμε στοργή. Πουλάμε αγάπη χωρίς τιμή. Στα παλιά τα χρόνια, όταν στα χρηστά σπίτια γίνονταν αμαρτίες, ο έρωτας μας φορολογούταν. Και το 1/3 το έπαιρνε το κράτος. Υπολογίστηκε ότι με αυτά τα χρήματα αγοράστηκε ένα θωρηκτό και ένα αντιτορπιλικό. Ακόμα και σήμερα πλέον στη θάλασσά μας. Εάν υπολογιστεί δεν. Όλοι οι ναυτικοί, το μισθό του 15μέρου τους, να μας το εξοδεύσανε και ότι μετά το 1/3 πήγε στο κράτος, καταλαβαίνει κανείς εύκολα ότι όλα τα έξοδα του ναυτικού τα καλύψαμε εμείς. Έτσι δεν είναι? Γι'
Αυτό λοιπόν να θυμάστε ότι είμαστε φάρος πολιτισμού. Και όταν δεις ένα πλοίο να πλέει στη θάλασσα, να θυμάσαι. Δημιουργήθηκε από τον ερωτά μας. Τι συμβαίνει, ποιος πυροβολεί? Ποιος μία! Ποιος τα έχουν! Με ληστές! Αλλά πρώτη φορά βλέπω τόσους πολλούς ληστές μαζί. Δεν θα με πανώ στα χέρια. Ίσως είναι ληστές που απεργούν. Κοιτάξτε, έχονται κατά δω! Δεν πιστεύω να θέλουν να κρυφτούν στο νεκροταφείο. Κοιτάξτε τι κάνει ο φανατισμός. Τα έχει ξαπλώσει στο έδαφος, του αρέσει να τον σέρνουν. Σήκω πάνω, ηλίθιε! Καλά που υπάρχουν οι φίλοι και τον μαζεύουν. Μα είναι βλάκας. Έχει χτυπήσει. Πώς χτύπησε, μωρέ? Πες μου γιατί τον πυροβόλησαν. Μα ναι, έχει χτυπήσει το κεφάλι, δεν το βλέπεις. Ποιος τον πυροβόλησε, μωρέ, με τι? Με σφαίρες δεν έχουν τους πυροβολισμούς. Δεν μου τη χάρη. Πυροβολάνε με ψεύτικες για να τους τρομάξουν. Πώς κατάφερε να τους τρομάξουν. Κοίτα τον άλλο πως ξαπλώθηκε. Έλα, μωρέ. Κοίτα τι κάνει αυτός εκεί που πηδάει ψηλά για να πιάσει με το κεφάλι του μια σφαίρα που περνάει ψηλά. Κάνουν ό,τι μπορούν για να προβοκάρουν. Ήθελα να ξέρα τι θέλουν. Κοίτα, πετάνε πέτρες. Για δες, μπορείς να δεις τι λέει το πανό. Γράφει τέρμα οπιά στις απολύσεις. Θέλουμε δουλειά για όλους. Αυτοί οι σκοτώνονται για να μπορέσουν να δουλέψουν και να ξανασκοτωθούν από την κούραση όταν δουλέψουν. Αλήθεια, ακόμα πιστεύεις ότι είναι ηλιθοί. Μωρέ, δεν μπορείς να τους καταλάβεις. Τι ξέρεις αν τις βάλει τον τάξιο. Συμφωνείτε, βλέπω. Ναι, πείτε μου ότι είναι πάλι τον τάξιον αυτό το πράγμα. Φυσικά. Τι νομίζεις, μωρέ, ότι δεν διαβάζω τις σωστές και ανεξάρτητες εφημερίδες που λένε ότι πρόκειται για μια μερίδα κουρασμένων αγωνιστών που επιτίθεται στις δυνάμεις της τάξης. Η αστυνομία είναι αναγκασμένη να τους αντιμετωπίσει για να αντιμετωπίσει τη χειρότερη μερίδα του έθνους. Μπράβο, το έμαθες απ' έξω, βλέπω. Βέβαια, και όταν μου έρχεται κοινωνική αγωνία, επαναλαμβάνω τα 2-3 κομματάκια που έχω μάθει και ηρεμώ. Φεύγουν. Μπράβο στην αστυνομία, κοίτα μας τρέχουν. Έτσι, κατάφεραν να επιβάλλουν την τάξη. Μπράβο στην αστυνομία. Ζήτω η ελευθερία! Καταλαβαίνει τι βολιάζεις! Σου το κράβδασα γιατί η κυβέρνηση, κύριε Διευθυντά. Ψεύτρα! Σ' άκουσα που φώναζες ζήτω ελευθερία! Μάρτυρες οι συνάδελφοί σου! Η ελευθερία με την έννοια της κυβερνήσεως και της αστυνομίας. Αλήθεια! Και από πότε υπάρχει κυβέρνηση που επιτρέπει στην αστυνομία να πυροβολεί το άοπλο πλήθος? Τι δεν υπάρχει? Αλλά εσένα τι σε ενδιαφέρει, μήπως θα τα βάλουν μαζί σου, θα του βάλουν με τους ανωτέρους σου. Στοιχηματίζω το κάνεις επίτηδες για να με καταστρέψεις, επειδή δεν με υποφέρεις εσύ και ο μεθύστηκας ο πατέρας σου. Θεός συγχωρέσει. Κύριε Διευθυντά, ας αφήσουμε κατά μέρος τους νεκρούς. Α, τώρα που το θυμήθηκα. Το πτώμα στην άλλη αίθουσα, τι δουλειά έχει? Τα λέτε για το Ιουγκοσλάβικο. Ιουγκοσλάβικο. Καλέ, αυτό με την ανταλλαγή τρανζίστορ. Τι είναι αυτή η ιστορία με τα ραδιοφωνάκια? Αφού ξέρετε, κύριε Διευθυντά, η κατάληψη στους τάφους, μην ανησυχείτε, δεν θα μιλήσω σε κανένα. Όχι, δεν κατάλαβες. Θα τα εξηγήσεις σε μένα και αν καταλάβω ότι με δουλεύεις, αλλήμονός σου. Εγώ να σας δουλέψω. Μόνοι μου έβγαλα τον νόμο 143 QR για τις απαλωτριώσεις των νεκροταφείων που θα γίνουν πάρκα. Τι νομίζετε, κατάλαβα ότι υπάρχει μια κερδοσκοπική κίνηση στη μέση, αλλά δεν θα το πω σε κανένα. Ναι. Τι τώρα, μεταφέρουν το νεκροταφείο 18 χιλιόμετρα έξω από την πόλη για να το κάνουν πάρκα και λιμνούλες και δεν θα μιλήσω σε κανέναν, μην ανησυχείτε. Η αστυνομία! Κοιτάξτε εκεί στο βάθος! Εγώ λέω να πηγαίνουμε. Αφεντικό, βλέπω ένα αυτοκίνητο παρκαρισμένο και μάλλον είναι της αστυνομίας. Νομίζω ότι ψάχνουν την Ανέα. Η αστυνομία! Σ' άκουσα που φώναζες εσύ την ελευθερία και τώρα θα τα βάλουν μαζί μου. Όχι, κύριε Διευθυντά, όχι. Θα τους πείτε ότι το φταίξιμο ήταν όλο δικό μου. Θα πιω μήπως μου κάνουν αλκοστές. Θα πούμε ότι ήμουν αμεθυσμένη. Δεν είναι αρκετό να περάσεις αμεθυσμένη. Πρέπει να κάνεις και την τρελή. Διότι είναι αποδεδειγμένο το να κάνεις τον νεκροδέρτη σε τρελαίνει σε ποσοστό 80%. Επειδή εγώ δεν είμαι τρελή, αρνούμαι. Κλασική αντίδραση τρελών. Η κραυγή «Ζήτω η ελευθερία» είναι μια διέξοδος στην υποσυνείδητου τη στιγμή της κρίσης. Και δηλαδή τώρα βρίσκεται σε κρίση και γι' αυτό φωνάζει «Ζήτω η ελευθερία!» Λοιπόν, για να ακούσω, όταν κάποιος σε καλεί, πώς απαντάς? Ζήτω η ελευθερία! Όχι! Πρώτα πρέπει να πεις το όνομά σου και μετά την κραυγή «Ζήτω η ελευθερία!» Εντάξει, δεν θα μιλώ. Θα κάνω μόνο την τρελή, ναι. Εντάξει, λοιπόν, τώρα πηγαίνω.
Θα τα πούμε μετά. Ζήτω η ελευθερία! Πρόβα έκανα. Μωρή ηλίθεια, μωρή βλαμμένη. Αλήθεια, δεν το κατάλαβες. Τόση ώρα σου κάναμε πλάκα. Ψέματα. Αυτή η ιστορία με τη μεταφορά του νεκροταφείου ήταν μαλακίες. Bullshit. Ηλίθεια! Βλαμμένη. Πού πάτε καλέ! Μείνετε να με βοηθήσετε! Αντίρρητα. Ζήτω η ελευθερία. Σε έπαιρνες όλες, αλλά δεν μπορώ. Είναι περιουσία του Δήμου. Κι αν λείψει έστω και μία θα το καταλάβουν, γιατί τις έχουν και τις κοιτές των φτωχών. Κοπέλα μου, εγώ δεν θέλω να την πάρω μαζί μου, να την νοικιάσω θέλω. Είναι σαν να πηγαίνεις σε ένα ξενοδοχείο μία βραδιά να κοιμηθείς να νοικιάσεις ένα δωμάτιο. Όταν φύγεις δεν θα πάρεις και το κρεβάτι μαζί σου. Πρώτα, εδώ δεν είναι ξενοδοχείο. Κι ύστερα, γιατί θέλετε να μπείτε στην νεκρόκασα? Μήπως το κάνετε για τους τραυματισμούς? Όχι για τους τραυματισμούς. Για να θεραπευτώ από μία νευρική αρρώστια. Τη φερετροφοβία. Πάσχω κι εγώ από αυτή την αρρώστια! Αλήθεια, και πώς τη θεραπεύετε? Τραβάω κάτι σούρες που πάω και κοιμάμαι σε κάσα μαζί με τον νεκρό χωρίς να το καταλάβω. Προσπάθησα κι εγώ με το αλκοόλ, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Ξυπνάω τη νύχτα και νομίζω ότι βρίσκομαι μέσα με φέρετρο. Οι τείχοι μου σφίγγουνε τα χέρια. Το καπάκι πέφτει πάνω στο κεφάλι μου. Άτσε που πάντα μου έρχεται στενή στις πλάτες. Σου λέω υποφέρω. Ηρεμήστε. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Το βρήκα. Τι να ερεμήσω. Ο γιατρός μου είπε ότι πρέπει να μπαίνω κάθε λίγο σε μια νεκρόκασα. Αλλιώς δεν γίνεται τίποτα. Θα πάτε σε ένα γραφείο κηδιών και θα αγοράσετε μία. Ξέρω ένα που έχει εκπτώσεις. Μετά τις γιορτές της ξεπουλάνε. Θα αγοράσετε μία νεκρόκασα, θα την βάλετε κάτω από το κρεβάτι σας και θα μπαίνετε μέσα όποτε σας έρχεται η κρίση. Κοπέλα μου, έτσι δεν θα υπάρχει το μακάβριο του νεκροταφείου. Το θέμα είναι να είναι εδώ. Άλλωστε υπάρχει και αυτή η ηλίθεια, αυτό το ζώον η γυναίκα μου, η οποία θα αρχίσει να βάζει πάνω λουλούδια, στολίδια, ξέρω τι σκατά άλλο και θα το κάνει ένα πρωτότυπο κουτουλάκι, ας πούμε, να το έχουμε στο σαλόνι. Γι' αυτό σας λέω, σας παρακαλώ, είστε οι μόνοι που μπορεί να με βοηθήσει. Αφήστε με να ξαπλώσω και θα σας δίνω 3.000 ευρώ για κάθε επίσκεψη. Εντάξει, ελάτε, ξαπλώστε σε αυτή. Σε αυτή. Ναι, σε αυτή. Μου φαίνεται ότι θα μου είναι στενή στις πλάτες. Τι λέτε καλέ, δεν ξέρω εγώ τις κάσες. 38 νούμερο είναι, ξαπλώστε. Σίγουρα έτσι. Ναι καλέ. Βγείτε γρήγορα έξω, βγείτε. Είναι μια κυρία στην είσοδο. Μια με μαύρα. Ναι. Η γυναίκα μου είναι, μην αγχώνεσαι. Δεν έχουμε συζυγικές νεκρόκασες. Α, όχι, αυτή δεν θέλει να κάνει την πεθαμένη, τη χείρα θέλει να κάνει. Και πού σε παρακαλώ, επειδή θα είναι η πρώτη μας φορά, μπορείς να μας αφήσεις για λίγο μόνος, καταλαβαίνεις. Εντάξει, 10 λεπτά μόνο, Okay. Κυρία, ο σύζυγός σας βρίσκεται στο φέρετρο. Δεν θέλω κλάματα και φωνές. Μα καλά, έπρεπε να με δεις σε φέρετρο για να το κάνεις αυτό. Θα σπηλείς, έρασε πως από το ζώνη υποθύμησε να σπηλείς άσκηση. Δεν πρόκειται να κάνετε εξάσκηση. Πέθανε. Πέθανε, αδύνατον! Το ήξερα ότι είχε αδύναμη καρδιά, αλλά δεν περίμενα να μείνει και σέκος από την πρώτη φορά. Ξέρετε ότι είχε αδύναμη καρδιά. Μα και βέβαια, ο γιατρός μας είχε πει μάλιστα να αποφεύγουμε κάθε είδους δυνατή συγκίνηση. Αφού δεν πηγαίναμε ούτε σινεμά. Αλλά δεν θα μπορούσε να χάσει το δικό μου το θέαμα. Το ζώο έπεσε στην παγίδα και ο χείρα είναι τώρα, ο χείρος είμαι τώρα εγώ. Πρώτη φορά γελάω τόσο πολύ σε νεκροταφείο. Δηλαδή τη φερετροφοβία τη φτιάξατε για να σκοτώσετε τη γυναίκα σας. Είσαι ιδιοφυΐα. Ευχαριστώ και για τη βοήθεια. Δεν πιστεύω να με μπλέξετε. Θα τηλεφωνήσω στην αστυνομία. Δεν πάει να πάρεις και το FBI, να δούμε ποιος θα σε πιστέψει. Γι' αυτό σου λέω, ας μαλακίες τώρα να κοιτάξουμε να τη διώξουμε από εδώ πέρα. Έχει αρχίσει και βρωμάει. Δεν είναι δύσκολο. Θα την περάσουμε στο Ιουγκοσλάβικο αρχείο για πτώμα και θα κερδίσουμε και ραδιοφωνάκι. Το Ιουγκοσλάβικο και μαλακίες, νομίζω ότι εδώ πέρα ο χρόνος είναι χρήμα, κοπέλα μου. Τελείωνε. Σοβαρά μιλάω. Η τάφη είναι όλη τεκριμμένη. Πρέπει να την βάλω με κάποιον φτωχό. Δεν μπορώ να την βάλω μόνη της. Α, γι' αυτό δεν υπάρχει πρόβλημα, σιγά. Η γυναίκα μου ήταν πάντα δημοκράτησα. Άσχημη μεν, πολλά μπαζί του κερατάου που κάψεις εσύ, αλλά δημοκράτησα. Όχι και τόσο άσχημο. Απαλό δέρμα, ωραία μαλλιά. Κόκκινα είναι κανονικά. Όχι, μαύρα. Αυτά είναι κόκκινα. Κόκκινα. Ναι, και είναι κανονικά γιατί έχει και φακίδες όπως όλες οι κοκκινομάλες. Φακίδες. Μήπως είναι η αγγέλα μου. Γιατί, ποια είναι η αγγέλα. Η αγγέλα μου. Μήπως... Έλα, Πες, κοίτα.
Έχει μια ελιά στο δεξί κολομέρι. Η Αγγέλα μου! Η Αγγέλα μου! Η Αγγέλα μου! Ξέρεις τι καλό κρεβάτι έκανε, Πάει κι αυτός τώρα. Μαμά μου! Αγγέλα. Σας έπεσε αυτό. Αυτή τη φορά την έπαθες εσύ. Μα στα αλήθεια, πίστευες ότι είμαι τόσο ψάρι για να χάψω το δόλωμα? Στην αρχή μου λες να έρθεις στην κηδεία ενός φίλου σου που είχε τελικά. Μετά μου λες να φορέσω μαύρα ρούχα, να βάλω πλερέζα και να έρθω εδώ. Εσείς τελικά ποια είστε, η σύζυγος ή η άλλη? They call me Black Magic Woman. Μικρή και ανόητη. Είμαι η σύζυγος, μεταμφιεσμένη σαν την ερωμένη. Έβαλα κόκκινη περούκα, με ένα μαλλί έφτιαξα τις φακίδες και πήγα να στείλω. Αφού σου έπιασα το χέρι και δεν είχε σφιγμό. Μα ποιο χέρι? Σου έδωσα από κάτω αυτό το άκρη. Ωραία. Τώρα που διασκεδάσατε, αδειάστε μου τη γωνιά. Έλα, κύριος, σίγουρα το φέρετε. Πέθανε. Είστε σίγουροι? Φανταστικό! Και αυτός που το οργάνωσε για μένα. Καλά, εγώ νόμιζα ότι θα με αναγνωρίσει από την πρώτη στιγμή. Αλλά αυτός ο βλάκας πέθανε από την τρομάρα του. Τώρα, τι να κάνω εγώ, θα καπιόσασταν πάρα πολύ. Ωραία. Άρα αυτά τα χρήματα για τον κόπο σου. Ποιο κόπο? Θα τον θάψεις. Τι? Αυτό είναι οικογενειακό βίτσιο. Λοιπόν, κυρία, ακούστε τι θα κάνω. Θα πάτε από κάτω στο αυτοκίνητο, θα σας πετάξω εγώ τον κύριο από το παράθυρο, θα τον βάλετε μέσα, θα κάνετε μια ωραιότατη βολτίτσα, θα βρείτε έναν ωραιότατο τοίχο, θα τον χτυπήσετε πάνω και μετά θα τρέξετε για βοήθεια. Αχ, είχα ένα ατύχημα και ο σύζυγός μου χτυπώντας το κεφάλι του πέθανε. Δεν το πω. Αυτό θα κάνω. Ωραία. Αλλά μπράβο σου. Είσαι δασκάλα στο να δημιουργείς ιστορίες. Τι δασκάλα! Εγώ πάω ακόμα νηπιαγωγείο, αλλά πρέπει να μάθω γρήγορα γιατί εσείς θα με τρελάνετε. Πάμε γιατί άμα παγώσει θα πρέπει να τους πάσουμε τα κόκκαλα με σφυρί. Συγγνώμη, τι είναι και Δάφνη. Είχα την πόρτα ανοιχτή και μπήκα. Τι έχεις να πεις για τη φωνή μου? Δεν έχεις μάτια να δεις ότι είμαι γυναίκα? Μια γυναίκα νεκροθάφτη. Αλλά δεν με νοιάζει εμένα. Εσύ κάνεις νεκροθάφτη, εγώ κάνω την πουτάνα. Τότε αλλάζει το πράγμα. Μπράβο σου! Το επάγγελμά σου είναι η μοναδική περίπτωση ανωτερότητας της γυναίκας πάνω στον άντρα. Έλα, κάθισε, κάθισε. Μπράβο σου, μπράβο σου. Σταμάτα να με δουλεύεις. Εξάλλου, καλύτερα πουτάνα παρά νεκροθάφτη. Έφερα το αυτοκίνητο κάτω από το παράθυρο. Ποια είναι αυτά? Μια ανησυχείς, είναι φίλη μου. Χειραφετημένη γυναίκα. Δεν πρόκειται να μιλήσει. Πάμε, πάμε. Μπορείς να περιμένεις. Πάρε τηλέφωνο. Είναι κάτι το επίγει. Είσαι εκεί. Κυκλοφορείς με δεύτερο φουστάνι στην τσάντα. Ναι, το επάγγελμα βλέπεις. Ξέρεις, είναι ο πελάτης ο οποίος σου σκίζει ένα κομματάκι φόρεμα για ενθύμιο. Ο άλλος που σου σκίζει τελείως το φόρεμα, εξάλλου όταν σε κυνηγάει η αστυνομία και πρέπει να τρέχεις σε χώματα να πηδάς φράκτες με σύρματα για 2 φόρεμα, 2 κάλτσες, 2 παπούτσια. Τι αθλητικό επάγγελμα. Τι θα γίνει, θα μου το φέρεις, θα παγώσω το παγόαφλιο. Take out your shoe. I'll take out
Ναι, μόλι μου, πας. Γιατί αυτή η φόρτωσε το πτώμα στο αμάξι? Θα το φέρει πίσω σε μια ώρα, μην ανησυχείς. Έρχονται κλαίγοντας οι καημένες οι χήρες. Στην αρχή ζητάνε να δούνε τον νεκρό σύζυγό τους, μετά μια αγκαλιά, να πάνε μια βόλτα. Τον επιστρέφουν. Ο διευθυντής σας το ξέρει? Είναι και εκείνος σαν και εμένα, δεν μπορεί να πει όχι, κλείνει τα μάτια. Κι εγώ, αλλά να με πληρώνουν για να πω το ναι. Και παραπονιέστε. Όταν μια γυναίκα έχει το δικό σας επάγγελμα, που θα έλεγα ότι είναι κοινωνική αποστολή και όχι επάγγελμα. Αν είχα περισσότερο κουράγιο, θα έβγαζα πολλά λεφτά. Μου το λένε όλοι ότι έχω σεξουαλικό ταπεραμέντο. Έτσι τιμένη δεν θα έλεγα ναι. Μου πουλάς το φόρεμα. Δώσ' μου 10 ευρώ και πάρ' το. Επειδή σε συμπάθησα, θα σου χαρίσω και αυτό το άρωμα, το οποίο λέγεται αμαρτία της νύχτας. Και 2 σταγόνες να βάλεις, κυνηγάνε όλοι οι άντρες, ακόμα και οι γάτοι. Εσύ κορίτσι μου, δεν είσαι πουτάνα, είσαι νεράιδα, νεράιδα πουτάνα. Τώρα θα πάω να ντυθώ, δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Τι γίνεται εδώ, Δεσποινής? Συγγνώμη, βρήκα την πόρτα ανοιχτή και μπήκα. Είμαι ο διευθυντής του νεκρογραφείου και αν δεν μου εξηγήσεις τι κάνεις εδώ, θα καλέσω την αστυνομία. Ξέρετε, πρόκειται για τον άντρα μου. Τον άντρα σου γιατί? Είμαι χήρα, 3 ημερών. Δεν σας φαίνεται και τόσο με αυτή την εμφάνιση? Έφυγα βιαστικά από το σπίτι, αλλά όπως βλέπετε είμαι ντυμένη στα μαύρα. Αλλά στο θέμα μου όμως τώρα, γιατί ήρθα να πάρω τον σύζυγό μου για να τον κάνουμε τελευταία ρομαντική βολτίτσα. Να θυμηθούμε τα παλιά. Αλλά μετά μην ανησυχείτε, θα σας τον φέρω πίσω. Φαίνεται ότι υπερβάλλεται. Λίγο. Επειδή όμως δεν έχω αμάξι, μπορώ να καλέσω κάποιο ταξί. Ή ακόμα καλύτερα να πάρω το ποδήλατο που είδα έξω. Αυτό εγώ στη σέλα, αυτό μπροστά στο τιμόνι, να θυμηθούμε τα παλιά. Δεν αντέχω, τι μαλακίες είναι αυτές που λες, θα με τρελάνεις τελείως. Μην κάνετε την ψυχραιμία σας. Εξάλλου, να έρθει να αφήσετε να πάρει πόδα το δικό της. Αυτό είναι κοινωνική αδικία. Έξω! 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 Εννέα! Στο καλό είσαι! Κύριε Διευθυντά, δίνομαι! Έλα έξω που ντύνεσαι. Παναγιά μου. Πολύ όμορφη είσαι απόψε. Για κάνε μια στροφή να σε δω. Να πάω να αλλάξω. Όχι, μια χαρά είσαι. Κορμί, για έλα κάτσε εδώ να μου εξηγήσεις τώρα αυτή την ιστορία με τις κερδοσκοπίες. Τι έγινε? Τίποτα, κύριε Διευθυντά. Ένα αστείο ήτανε. Να, έτσι μεταξύ μας τα λέμε. Να, ρωτήστε κι αυτούς. Πέστε στον κύριο Διευθυντή ότι ήταν ένα αστείο για να γελάμε. Για εξηγήστε μου τι λέει αυτή. Η Ενέα έφτιαγε όλα. Ναι, αλλά ποιος το φαντάστηκε από όλους αυτό? Η Ενέα. Τι λέτε μόλι. Εγώ το φαντάστηκα, κύριε Διευθυντά. Τους λέω συχνά έτσι ιστορίες για να γελάμε και αυτοί οι χασί τις καταπίνουν όλες. Επιτέλους φτάνει. Εννέα, έχεις δίκιο. Αυτή η ιστορία είναι πραγματική. Αλλά ποιος σου έδωσε αυτές τις πληροφορίες? Μη εννοείτε ότι είναι πραγματική. Δεν με πιστεύετε? Να, κοιτάξτε εδώ στην εφημερίδα. Κερδοσκόποι εργολάβοι οικοδομών ζήτησαν από τον Δήμαρχο να γνωμοδοτήσει θετικά στο Συμβούλιο. Αύριο τη συνέλευσή του. Στο διάλο, δεν προλαβαίνεις και εσείς μια ιδέα, ένα αστείο να κάνεις ρε πούστη μου και αμέσως σου την κλέψουνε. Πάντως προβλέπω από τώρα ότι οι κερδοσκόποι θα νικήσουν πάλι. Εννέα, τώρα για πες μας, από πού το έμαθες όλα αυτά?
Μα σας είπαμε, κύριε Διευθυντά, ένα αστείο. Η Ενέα, μιλώντας με τους νεκρούς, μαθαίνει πράγματα που θα συμβούν στο μέλλον. Είναι medium. Είναι medium. Αλήθεια. Αλήθεια. Όσο είσαι εσύ medium, εγώ άλλο τόσο είμαι ειρηνόκερος. Μα γιατί, κύριε Διευθυντά, δεν με πιστεύετε? Εντάξει, ελάτε όλοι εδώ και κάνετε τουντού. Ελάτε από εδώ γιατί δεν θα έχουμε σήμα. Θα κάνουμε τουντού και θα του αποδείξουμε ότι είναι ειρηνόκερος. Εγώ λέω να σταματήσουμε. Αυτά τα πράγματα με τρομάζουν. Όχι, καθίστε εδώ και δείξτε μου πώς θα κάνετε τουτού. Θα ξεκινήσουμε καμιά φορά. Ένα πράγμα. Τουτ, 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 είμαι σε επαφή. Με ποιον πεθαμένο μιλάω? Από πού ακούγεται αυτή η φωνή που παγώνει το αίμα? Εσύ και η μανία σου να κάνουμε αστεία. Σου είχα πει να αφήσεις μίτσι που σου πεθαμένους βλέπεις τώρα. Να σταματήσετε καμιά φορά. Μιλάω με τον άλλο κόσμο. Λίγο σεβασμό. Θα ήθελα να μιλήσω με τον πατέρα μου, τον Φραντσέσκο Ατζελάρη. Παπά, μ' ακούς? Πώς? Θες να μιλήσεις με τον κύριο Διευθυντή? Ναι, εδώ είναι, σ' ακούει. Σ' ακούω, Φραντσέσκο. Τι θέλεις? Αγαπητέ κύριε Διευθυντά, είσαι μεγάλος κλέφτης. Κάνεις σκοπόδεμα κρατώντας χρήματα από το μισθό μας. Παίρνεις μίζες από τους μαρμαροτεχνίτες, από τους κατασκευαστές φερέγγων και από τα γραφεία. Το δέχομαι. Απαντήσου το, αν είσαι ικανός. Το δέχομαι, είναι αλήθεια. Και τώρα πες τα όλα. Γιατί θες να μάθεις ποιος πληροφόρησε την Ενέα για το σχέδιο μεταφοράς του νεκροταφείου? Να, ο όμιλος των εταιριών μου έδωσε χρήματα για να γνωμοδοτήσω θετικά στο Συμβούλιο και για τη μεταφορά του νεκροταφείου 18 ολόκληρα χιλιόμετρα έξω από την πόλη. Και μετά? Να, έβαλα κι εγώ την ιδέα να αγοράσουμε τους τάφους και να πάρουμε κάποια λεφτά παραπάνω. Αλλά τώρα ζητώ συγγνώμη. Δεν δέχομαι τη συγγνώμη σου. Γονάτισε. Άκου να σου πω. Θα πας και θα γίνεις όλα. Με κατάλαβες? Διαφορετικά θα στείλω 1000 πεθαμένους να σε γεμίσω σπουλίκια. Ποιον θα στείλεις, μπαμπά? Θα στείλω κάποιον που θα κάνει αυτό το καθήκη, αυτόν τον απατεώνα να παρακαλάει, να ζητάει για έλεος. Συγγνώμη. Θα πάω και θα τους καταγγείλω όλους. Αυτά είχα να πω εγώ. Ενέα, σε χαιρετώ. Περίμενε, μπαμπά. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι προσωπικό. Πού έχεις βάλει το βιβλιάριο των καταθέσεων? Μπαμπά, μ' ακούς? Μπαμπά! Έκλεισε χωρίς να μου το πει. Θεέ μου, τι κρίμα. Πω, πρέπει να πάω στον εισαγγελέα και σε όλες τις εφημερίδες να καταγγείλω όλα. Δώσε μου λίγο νερό. Δεν μπορώ. Λίγο νερό. Ακόμα τρέμω. Αγάπη με Ενέα. Είναι ακόμα υπνοτισμένη. Μοιάζει απολυδωμένη. Πρέπει να ξανακάνουμε τουτ για να ξυπνήσει. Περίμενε. Τουτ. Νιώθω ότι κάποιος έρχεται. Ποιος είναι? Κράτος. Συγγνώμη που μπήκα χωρίς να Σας στείλανε. Μη φοβάστε. Το ξέρω, είναι φίλος μου. Πέθανε πριν 2 ώρες στα χέρια μου. Ελάτε πίσω. Συγχώρεση. Καθίστε να ξεκουραστείτε. Εσύ είσαι κούκλα μου. Δεν σε γνώρισα. Τέτοια μαλάκια, τέτοιο φουστανάκι, τόσο σεξουαλική. Να σου πω, του πάμε εσύ. Πρέπει εσείς τα λέτε αυτά. Που έρχεστε φρέσκος από τον παράδεισο με τόσους αγγέλους που ακτινοβολούν. Δεν λέω, κοινοβολούσαν, πολύ ωραία ήταν. Αλλά ήταν κάπως απόμακρα. Κρύοι θα έλεγα. Ευτυχώς που έπεσα μέσα στο μουσουλμανικό παράδεισο. Ήτανε κάτι μελαχρινούλες με κάτι καπνίλες από εδώ, από εκεί, κάνανε κομμάτια, κάνανε, μουράνανε. Γιατί υπάρχει μουσουλμανικός παράδεισος, σε εμάς μόνο για το δικό μας λένε. Μα και βέβαια υπάρχει. Για όλους υπάρχει παράδεισος. Για τους βουδιστές, για τους Ινδουιστές, για τους Βραχμανιστές, ακόμα και για τους σταρχιδιστές. Βέβαια, στην αρχή υπήρχε μόνο ο δικός μας παράδεισος, ο βιβλικός. Αλλά ο Θεός δεν θα μπορούσε να αφήσει κανέναν παραπονεμένο. Οπότε δημιουργήθηκαν και οι υπόλοιποι παράδεισοι. Άκου πώς έγινε. Ας πούμε ότι πεθαίνει ένας Ινδουιστής. Πάει στον παράδεισο και βρίσκει τον υπεύθυνο του παραδείσου.
Και του λέει, κύριε υπεύθυνε, πού είναι ο παράδεισος μου? Και τότε το απαντάει ο υπεύθυνος. Σου είπαν ψέματα, τιμώρησέ τους. Δεν υπάρχει παράδεισος. Αντιλαμβάνεστε την απογοήτευση του μικρού Ινδουιστή. Μα κύριε υπεύθυνε, εγώ που έμεινα με τα πόδια σταυρωμένα 30 μέρες, που κράταγα το χέρι μου σηκωμένο ψηλά μέχρι που έπαθα αγκύλωση και δεν ξέρω τι άλλο, ρίξη μηνίσκου. Τίμησα την ιερή αγελάδα και μου λένε ότι δεν υπάρχει η νιρβάνα μου, ότι δεν υπάρχει ο παράδεισός μου. Και τότε ο Θεός, ο καλός μας Θεός, απλώνει τη χερούκλα του και λέει, μη στεναχωριέσαι μικρέ Ινδουιστή. Και τσακ, δημιουργεί τον Ινδουιστικό παράδεισο. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε ο παράδεισος αυτός. Εσένα, σε ποιο παράδεισο σε βάλανε? Εμένα με βάλανε στο μουσουλμανικό. Έχω κάνει αίτηση για το μουσουλμανικό παράδεισο, αλλά είμαι ακόμα εν αναμονή γιατί υπάρχει πολλή γραφειοκρατία, ξέρεις πώς είναι αυτό. Θα εξαρτηθεί, αν θα μείνω εκεί, από το αν θα φέρω εις πέρα στην αποστολή μου. Τι αποστολή, ρε? Μα για εσάς κύριε Διευθυντά, και μου λες ρε. Μα για εσάς κύριε Διευθυντά, αν δεν αυτομηνηθείτε, μέσα σε 3 ώρες θα πρέπει να σας πάω πάνω ζωντανό ή νεκρό. Όχι! Όχι! Κάλεσε με να ξύψει, μάλλον φεύγω τρέχοντας! Δεν μου λες, έχει κάπου να πνίγουν τα χέρια μου γιατί με έχει ο Αγίος Πέτρος και πεθάνεις τα ψάρια. Μιλήσαμε με εμφαμένο! Κορίτσια, το είδατε! Κοιτάξτε ρε το μαλάκα πως τρέχει. Τρώμα, κοιτάξτε πάνω του. Καλά κι εσείς. Νομίζατε ότι πανέρχονταν από τον κάτω κόσμο. Γιατί ποιανού ήτανε? Δική μου ήτανε ρε πόδια, δική μου. Από τον εγώ μιλούσα. Και να ευχαριστήσουμε και την κοπέλα από το διπλανό γραφείο που έκανε το χερουβί. Ωραία! Και ο παραμένος που ήρθε στην αποστολή. Ποιος ήτανε? Ποιος καλέ, αυτός ο ψηλός λέμε. αυτός είπε για την εννέα έψαχνε. Του είπαμε ότι βρίσκεστε σε δύσκολη θέση και αμέσως στήσαμε το σενάριο. Δηλαδή, συγγνώμη, πώς την είπε? Μόνο εσείς θα κάνετε πλάκες. Κοίτα το καινούριο ρε κοίτα, έμαθε μπήκε στα κόλπα! Έλατε καλά που σας γλίτωσα και από την απόλυση, μιλάτε και από πάνω. Έλα να φύγουμε, πάμε. Μου λες εμένα, πώς σου φάνηκα, έπαιξα καλά τον ρόλο του πεθαμένου. Πολύ καλά. Αλλά από τη γυναίκα σας πώς γλιτώσατε? Έκανε αυτό που της είπες, τέτοιο ζώο που είναι. Πήρε το αμάξι, πήγε και το τράκαρε πάνω σε έναν τοίχο και όταν και καλά πήγε να φωνάξει βοήθεια, βρήκα την ευκαιρία να εξαφανίσω το πτώμα. Δηλαδή τώρα η γυναίκα σας θεωρεί νεκρό. Και όχι μόνο η γυναίκα μου, οι πάντες. Η αστυνομία, οι εφημερίδες, το Playboy, το Cosmopolitan, το Super Katerina. Το άλλο. Δεν το λέω. Τι μαλάκια είναι αυτά. Ξέρετε, δεν είναι αληθινά. Το ξέρω, είναι της γυναίκας μου, της ηλίθιας. Νόμιζε ότι θα την μπερδέψω με την αγγέλα μου. Εγώ την αγγέλα μου θα την αναγνώριζα από χιλιόμετρα. Θα την αναγνώριζα μόνο και μόνο από τα ωραία και καλή γραμμαπόδια που έχει. Θα έλεγα σαν τα δικά σου. Πρώτη φορά μου λένε ότι έχω ωραία πόδια. Αυτό είναι επειδή μέχρι τώρα έχεις γνωρίσει μόνο επιφανειακούς άντρες. Σαν και εμένα. Υπάρχουν λίγοι που έχουν μείνει σαν και εμένα που μπορούν να καταλάβουν και να βρουν αυτό το πιο ωραίο πράγμα που είναι πάνω σε μια γυναίκα, δηλαδή τα πόδια της. Όχι ότι δεν έχεις κι άλλα ωραία πράγματα. Έτσι όπως είσαι, είναι σαν μια κουκλίτσα που λέει «Να με πουλιέμαι, ποιος θα με πάρει». Για πούλημα. Όπως οι πουτάνες. Συγγνώμη, δεν ήθελα να παρεξηγηθείς. Ποιος παρεξηγείται? Ξέρετε, όταν γεννήθηκα, ο πατέρας μου πέταγε από τη χαρά του γιατί βγήκα κορίτσι και θα με έβγαζε στο κλαρί. Μου μάθαινε πώς να περπατώ, πώς να σταματώ τον πελάτη, πώς να κρατάω το τσαντάκι. Αλλά εγώ ήθελα να γίνω δασκάλα. Και όταν μπήκα στο πανεπιστήμιο, ο πατέρας μου πέθανε από τη στεναχώρια του. Έτσι, η επιθυμία του να γίνω πουτάνα έμεινε μόνο στα χαρτιά, χωρίς καθόλου πρακτική εξάσκηση. Τι θα λέγατε να με χειραφετήσετε εσείς? Τι εννοείται? Να, θέλω να πω, θέλω να γίνω πουτάνα. Με δηλωμένη στην αστυνομία, με χαρτιά. Δηλαδή θες να κάνουμε εταιρεία? Ναι, για σας θα είναι εύκολο να με βοηθήσετε, αφού έχω τα μαλλιά της γυναίκας σας και τα πόδια της αγγέλας. Θέλετε να γίνετε ο μέντοράς μου? Δεν θα έλεγα ακριβώς μέντορας. Θα μπορούσα να σε αραβωνιαστώ, να σου δώσω λεφτά, να σε κάνω μια πραγματική κυρία. Αρκεί
να κάνεις ένα πράγμα. Να πάρεις αυτά τα κλειδιά και να πας στο γραφείο μου που έχω το χρηματοκιβώτιο και να μου φέρεις τα λεφτά που έχει μέσα. Πώς θα το κάνω αυτό, δεν γίνεται, θα με πιάσουνε. Πώς θα σε πιάσουνε, απλά πρέπει να ντυθείς καλόγρια και όλα θα είναι εντάξει. Γιατί καλόγρια? Λοιπόν, το γραφείο μου βρίσκεται σε ένα παλιό μοναστήρι, το οποίο πλέον είναι ένα είδος τρελάδικου που το διαχειρίζονται κάποιες καλόγριες. Αν πας εκεί και μέρα να πας, άμα θα είσαι ντυμένη καλόγρια και ο θηρορός δεν θα σου πει τίποτα και να σε βρούνε στο γραφείο μου, θα πεις ότι και καλά χτύπησες λάθος πόρτα και τα λοιπά και τα λοιπά. Δεν μπορώ. Πώς θα το κάνω εγώ αυτό? Και ύστερα πού θα βρω ρούχα καλόγριας? Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Υπάρχουν ειδικά καταστήματα που έχουν ρούχα και για καλόγριες και για παπάδες. Τότε να ντυθείς εσύ παπάς και να πας. Αποκλείεται. Δεν γίνεται. Εμένα θα με καταλάβουν. Και αν με καταλάβουν, θα πάω 10 χρόνια τουλάχιστον μέσα. Ξέρεις, έχω κηρύξει πτώχευση και την έχω πατήσει έτσι και πάω εγώ. Έχει πολλά λεφτά μέσα το χρηματοκιβώτιο. Λεφτά όχι τόσο πολλά, αλλά έχει κάτι έγγραφα που θα κάνουν τη μισή Ιταλία να τρέμει από το φόβο της. Τι, δεν με πιστεύεις? Δεν με πιστεύεις, Λοιπόν, όταν ανοίξεις το χρηματοκιβώτιο, θα πάρεις και ένα έγγραφο, θα το βγάλεις και από το τυπίο και θα γράψεις πάνω. Εάν δεν μου δώσεις 3 εκατομμύρια ευρώ μέσα σε μία εβδομάδα, τότε το έγγραφο αυτό θα κάνει τον κύκλο όλης της Ιταλίας. Και θα το στείλεις στον τάδε ενδιαφερόμενο και τότε να δεις αν θα με πιστέψεις ή όχι. Δηλαδή εκβιασμό. Και γιατί δεν το έκανες πιο νωρίς? Εγώ δεν θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Γιατί αυτοί οι διαφθαρμένοι που θα τους στείλεις αυτά τα έγγραφα ξέρανε ότι καλύτερα να πεθάνω παρά να τους προδώσω. Μπορεί να ήμουν κλέφτης, αλλά έτοιμος κλέφτης. Τώρα όμως που πέθανα, γιατί να είμαι ακόμα έτοιμος? Τι είναι πάλι τα ίδια, πάλι απεργή? Όχι ρε, πουτάνες είναι, δεν τη βλέπεις. Ποιος είναι? Δεν πιστώ. Φύγε από την πίσω πόρτα. Ναι, έλα. Τους καταραμένους! Το φύλλο δεν μας αφήνουν ήσυχες και δεν μας τους κυνηγούν. Πού να κρυφτώ? Έλα. Πες την νεκρόκασα. Ποιος χτυπάει? Τι θα κάνω τώρα? Θα ανοίξω εγώ. Άνοιξε. Κάτι κύριε Πιθωρητά. Σιγά, εδώ πέρα κρύβεται. Γεια σιγά, τι σας έπιασε? Μπράβο, φιλοξενείς τώρα και πουτάνες. Γεια σιγά κύριε Πιθωρητά, νομίζω ότι περιξήσεις το πράγμα. Σκασμός, γιατί θα βάλω και εσένα μέσα για προστασία. Γιατί, ποιον άλλο θα βάλετε εμένα? Μη δουλεύεις. Θα σε βάλουμε μέσα, θα σε χαρακτηρίσουμε στα κοιτάπια μας. Θα σου δώσουμε ταυτότητα πουτάνας. Το τελειώσει το πράγμα, πάμε στο φρέσκο. Με δουλεύεις. Εγώ να σας δουλέψω. Πάμε Είσαι μέσα πολύ όλοι. συμπαθητικός. Πάμε. Πάμε μέσα. Αυτή είναι τρελή. Με ξέχασα. Πάμε να βρω και ένα πουλά. Σας πέρασα για κλέφτη. Ξέρετε, κάποιος πριν προσπάθησε να διαρρήξει το γραφείο. Γι' αυτό δεν Η κλειδαριά είναι ήδη σπασμένη. Γιατί εσείς έχετε κλειδαριά? Όχι, εγώ δεν έχω τίποτα, ούτε κλειδαριά, ούτε κλειδί, γιατί εγώ πήγαινα αλλού και εδώ πέρα δεν έχει καλόγριες και γιατί είναι έτσι το γραφείο δηλαδή. Πήγαν κλέφτη. Κάνω την απογραφή τώρα. Με ορθοταμίας ξέρετε. Θέλετε μήπως να σας βοηθήσω να τα τακτοποιήσετε? Θα κάνω μόνο. Μια που δεν ξέρετε το γραφείο, μπορεί να τα βάλετε λάθος. Θέλω να κάνω ένα τηλεφώνημα στις αδελφές μου για να μην ανησυχούν. Όχι. Ασφαλώς. Εμπρός, παρακαλώ με συνδέετε με το εσωτερικό 12, εκεί που εργάζεται η αδελφή 9. Εμπρός. Ναι. Από πού τηλεφωνείς? Από το γραφείο σας, αλλά ξέρετε έκανα λάθος πόρτα, συμβαίνει καμιά φορά. Με βρήκε όμως
αυτός ο αρχιταμίας σας, ο οποίος πήγε να με χτυπήσει με το όπλο του, με πέρασε για κλέφτη. Αρχιταμίας, Ναι. πώς τον λένε? Πώς λέγεστε, ρωτάει η ηγουμένη. Θέλει να σας κάνει μια χρυσή πλάκα για το λαιμό με τα αρχικά σας, επειδή... Α, την ευχαριστώ. Αρμάντος Πιερούτσι. Αρμάντος Πιερούτσι. Πού το άκουσες, καλέ, ναι. Αυτό είναι δίπλα. Και δεν μου λες πώς είναι στην εμφάνιση. Τύπος νορμάλ. Όχι πολύ ψηλός, αδύνατος, χωρίς μουστάκι, τέτοια. Κανονικός μου. Δες αν έχει χρυσά δόντια. Άνοιξε το στόμα σου. Δεν έχει χρυσά δόντια, τα ούλα του είναι πολύ κόκκινα. Μπορείς να μου δώσεις λίγο να του μιλήσω? Σας ζητάει η ηγουμένη. Ποιος? Έλα, Αρμάντο. Μα αυτό είναι κεντρική φωνή. Αντρική, ναι, αλλά είναι πάρα πολύ φρίσκα. Έλα, Αρμάντο, μ' ακούς? Σας ακούω. Θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Θέλω να δώσεις τα χαιρετίσματά σου, τα χαιρετίσματα από μένα στον αφεντικό στον κύριο Σαντρίνη. Οπωσδήποτε. Δεν θα το ξεχάσω. Ωραία, μπορείς να μου ξαναδώσεις λίγο την αδελφή? Ναι. Έλα, Ενέα. Του έθισα παγίδα, του είπα για ένα πρόσωπο το οποίο δεν υπάρχει. Αυτός για μένα ή κλέφτης είναι ή κάποιος της αστυνομίας. Της αστυνομίας! Τι! Εγώ έχω πολλές δουλειές στο Μια μοναστήρι! στιγμή, αδερφή. Φαίνομαι για τόσο ηλίθιος. Για ποια αστυνομία έλεγες? Ποιος είναι ο άντρας που μιλούσα? Ξέρετε, λοιπόν, στο δικό μας το μοναστήρι συνηθίζεται οι ηγουμένες να είναι άντρες. Τι μας λες? Ναι, ναι, και αυτός είναι εκεί από το 45. Τον κυνηγούσαν οι κομμουνιστές γιατί ήταν φασίστας. Πού πας? Αφήστε με, έχω να χτυπήσω τις καμπάνες. Δεν σας πιστεύω θα πάτε στο μοναστήρι. Για μένα θα πάτε ίσως στην αστυνομία να καταγγείλετε ότι στο γραφείο υπάρχει ένας κλέφτης. Αδελφή, σταμάτα να κάνεις τη χαζή. Αφού κατάλαβες ότι είμαι κλέφτης. Τώρα λοιπόν θα κάτσεις εδώ μαζί μου μέχρι να βρω αυτό που ψάχνω. Μετά θα με συνοδεύσεις μέχρι την είσοδο. Μαζί σου κανείς δεν θα με σταματήσει. Τι λες γι' αυτό, αδελφή? Πολύ καλά, αδελφέ. Ωραία. Κάτσε τώρα εδώ ήσυχα και άσε με να δουλέψω. Και μην επιχειρήσεις κανένα αστείο, γιατί αλλήμωνος σου. Κρύο, κρύο. Σου είπα μην με δουλεύεις, είμαι ηθικός. Δεν σε δουλεύω. Να σε βοηθήσω, θέλω να βρεις το χρηματοκιβώτιο. Αυτό δεν ψάχνεις. Αυτό ψάχνω, αλλά σταμάτα να με δουλεύεις. Ίσα ίσα, που εσύ μια αδερφή θα έπρεπε να δείξεις κατανόηση. Τι νομίζεις, με ευχαριστεί να κάνω τον κλέφτη? Αν έφτασε σε αυτό το σημείο, είναι επειδή είμαι απελπισμένος. Απελπισμένος. Έχω ολόκληρη οικογένεια στην πλάτη. Φαντάζεσαι ούτε της γυναίκας μου και των παιδιών μου όταν πάω στο σπίτι με άδεια τα χέρια, χωρίς χρήματα. Το φαντάζεσαι. Γι' αυτό θέλω να σε βοηθήσω να βρεις το χρηματοκιβώτιο. Έλα, κρύο. Κρύο, κρύο. Μην πιάνεσαι, ψάχνω. Κρύο, κρύο. Ζεστό. Αυτό είναι. Πρέπει να το ομολογήσω ότι χωρίς τη βοήθειά σου δεν θα το βρίσκα ποτέ. Ατυχία! Είναι ένα στρέιτσερ με διπλή ασφάλεια. Και αν δεν ξέρεις τον κωδικό, χρειάζεσαι 5 κιλά δυναμίτη για να τον αντινάξεις. Για να σε δούμε τώρα, αδερφή Ρατοσκόπε, να δούμε πόσο μάντης είσαι. Δεν χρειάζεται, έχω καλύτερο κόλπο. Τι κόλπο? Λοιπόν, εσύ θα προσεύχεις εδώ στον Άγιο Μα να δεν μας θυμάμαι καμία βοηθήσεις. προσευχή. Έλα, καλέ, πες ό,τι να είναι, δεν πειράζει, προσπάθεια μετράει. Και εγώ θα το ανοίξω. 1, 4, 7. Άνοιξε η πρώτη κλειδαριά. 9, 9, 3. 3. Μπλοκάρισε. Μπλοκάρισε. Ωραία μου Άγιο, συμπαθητικέ μου Άγιο, ούτε καν σε γνωρίζω. Κάνε να ανοίξει η κλειδαριά. Άνοιξε, άνοιξε, έλα. Μισό λεπτό. Το κάνω μόνο για τα παιδιά σου που περιμένουν. Αλλά υπό έναν όρο. Τα μισά για τα δικά μου παιδιά του ορφανοτροφείου και τα άλλα μισά για τα δικά σου. Πολύ ωραία. Ό,τι χαρτιά έχει ό,τι χαρτιά έχει μέσα θα τα κρατήσω εγώ. Πού ξέρεις όμως ότι έχει χαρτιά? Έλα μωρέ, δεν τα βλέπω. Έλα, ένα εσύ. Ένα εγώ. Ένα εσύ. Ένα εγώ. Ποιος θα το φανταζόταν? Μια καλόγρια ειδική στο άνοιγμα χρηματοκιβωτίων. Όχι σαν τη δικιά μου τη Λουίζα. Δεν μου λες καλόγρια. Τι θα έλεγες να τα παρατήσεις όλα και να έρθεις μαζί μου να κάνουμε τέλεια? Α, για να σου πω, παρασύρθηκα μία φορά, δεν θα γίνει βίτσιο. Βίτσιο από αποδίδιο. Παρά τα ρούχα της καλόγριας και σε παντρεύομαι αν το θέλεις. Δεν θα το πιστέψεις, αλλά αισθάνομαι ήδη ερωτευμένος μαζί σου. Άκου πώς χτυπάει η καρδιά μου. Δεν είσαι παντρεμένος? Παντρεμένος και κολοκύθι. Απλώς, συζώ όπως όλοι με μία φίλη. Τι λες ρε, και τα παιδιά που περίμεναν. Δεν μου λες, ήταν όλα ψέματα. Έτσι μου έρχεται να σε φτύσω. Για ηρέμησε αδερφή, για ηρέμησε. Για ηρέμησε αδερφή.
θέλεις. Εγώ όμως θα κρατήσω όλα τα κλοπημαία. Τι λες ρε, τα έχω χωρίσει πάρα πολύ καλά. Άσε, Δώσ' μου και τα χαρτιά εδώ. Φύγε, ούτε να το σκέφτεσαι. Πάρε τα λεφτά, τα χαρτιά θα τα κρατήσω εγώ. Πες τα εδώ, σαν πολύ να τα θέλεις. Άσε με, άσε με. Μπαμ! Τι έκανε ο ηλίθιος, τη σκότωσα. Μια καλόγρια! Την καημένη, την πυροβόλησα. Άγριο πιστόλι! Πιστόλι! Πήγαινε γρήγορα να φωνάξεις τα αδερφές στις καλόγριες! Δεν ξέρουμε τώρα. Τι, ποιος πυροβόλησε. Μήπως Πήγαινε ήθελε γρήγορα, θα σε πυροβολήσω εγώ τώρα! Δεν είναι μεθαμένη, αναπνέει. Πόσες αδελφοί? Αηδία, το κονιάκ εννοώ. Καλά μωρέ, έχει γαλλικό και μου βάζεις κάποιο από το εγχώριο. Περίμενα, σου φέρω από το γαλλικό. Hey boy! Κάπου εδώ πρέπει να τα έχει αφήσει. Ποιος την πυροβόλησε όμως? Ένας κλέφτης. Τι κάνεις μωρέ, φάρμακο είναι. Γέμισε το ποτήρι. Τι βάζεις με το σταγονόμετρο. Έλα, έλα. Να τα έχει ρε καπέλα. Πρέπει να καλέσουμε την αστυνομία για να κάνουμε μήνυση για κλέψιμο και απόπειρα φόνου. Κάτσε μωρέ, θα με πνίξεις. Δεν χρειάζεται αστυνομία, γιατί στο κάτω-κάτω δεν πήρε τίποτα. Όλοι μπορούν να κάνουν ένα λάθος. Ας συγχωρήσουμε τον αμαρτωλό. Τι καρδιά, καλόγρια, τι καρδιά! Μακάρι όλοι οι παπάδες να ήταν σαν και εσάς. Όχι σαν τη γυναίκα μου που μορμάει κάθε 2 λεπτά, γιατί δεν συνάντησα μια γυναίκα σαν και εσάς. Από εδώ, αδερφές! Ποιος είναι? Είναι η γυναίκα μου, πήγε να φωνάξει τα αδερφές σου καλόγριες. Τις δικές μου αδερφές. Ναι, από το μοναστήρι, τώρα έρχονται. Από εδώ, αδερφές, από εδώ. Αυτό είναι. Μην ανησυχείτε, υποθύμησα από τη συγκίνηση με το που σας άκουσα να άρχιστε. Ηρεμήστε, ηγουμένη. Τι είναι ηγουμένη? Πέρασα όλα τώρα. Και εγώ πώς δεν την είχα δει πιο πριν. Ξέρετε, ούτε εμείς την έχουμε ξαναδεί. Είναι η καινούργια μας ηγουμένη. Αλλά έρχεται από την Ινδία και η καημένη της έτυχε αυτό με τον κλέφτη. Όμως, κύριε Θηρορέ, ποιος πυροβόλησε? Ένας κλέφτης. Κόντεψε να τη σκοτώσει και αυτή η άγια γυναίκα δεν θέλησε ούτε την αστυνομία να τηλεφωνήσει. Συγχώρεση έλεγε. Τα ακούς? Όλοι μπορούν να κάνουν λάθος. Οι άντρες μπορούν να κάνουν και λάθος. Πάντως είσαστε πάρα πολύ τυχερές που έχετε μια τέτοια ηγουμένη. Γιατί εντάξει, η προηγούμενη με όλο το σεβασμό ήταν πολύ χάλια. Εντάξει, ήταν απλά λίγο αυστηρή μόνο. Βέβαια, αν η καινούργια μας ηγουμένη είναι τόσο καλή όσο λέτε, πρέπει να μας συμπάθησε ο Κύριος. Αλλά συνέρχεται. Πού είναι η Ινδή μου? Μην αφήνετε τις ιερές αγελάδες να μας τρώνε τα λουλούδια. Η καημένη έχει λόξιμο. Αφού ήπια ένα ολόκληρο μπουκάλι κονιάκ. Ποιος της έδωσε να πιει? Αυτός εδώ ο ηλίθιος. Μα τι νομίζεις καλέ, ότι είναι όλοι μεθύστακες σαν και σένα? Δεν ξέρεις ότι οι καλόγριες δεν πίνουν? Ναι, αλλά αυτή εδώ φαίνεται το τσούζι συχνά. Σκάψε, λάστη με! Δεν φτάνει που τη μέρισες, θα μας τρελέψεις και από πάνω. Λοιπόν, καλόγριες. Το πουρο σου σε παρακαλώ, σβήσ' το επιτέλους. Όχι εκεί, θα λερώσεις. Πέταξε το στη σόπα, σε παρακαλώ. Μπράβο. Πάμε αδελφές κάτω να σας κεράσω επιτέλους εκείνο τον καφέ. Εσένα θα σου σπάσω το κεφάλι. Ηλίθιε. Ελάτε, ελάτε. Την άλλη φορά που θα γεννηθώ, θα παντρευτώ με καλόγρια, ώστε τη γυναίκα μου στριμμένη. Πού είμαστε, ποιες είστε? Φτάσατε στο μοναστήρι, ηγουμένη. Αλλά μην ανησυχείτε, κάνατε λάθος πόρτα απλά. Τώρα τέλειωσαν όλα. Εγώ είμαι η αδελφή Καρμέλα. Και από εδώ η αδελφή Λουκία. Ωραία. Για πείτε μου,
Πώς είναι τα πράγματα εδώ? Αφήστε τα ηγουμένη! Από τότε που μείναμε χωρίς ηγουμένη, μας έτυχαν όλα. Η τύχη, η σκεπή, όπου είναι οι άρρωστοι πέφτουν. Και λεπτά για να τα επισκευάσουμε δεν μας δίνει το κράτος. Δεν είχαμε κρεβάτια. Ζητήσαμε και μας έστειλαν αυτά με τα 3 πατώματα. Οι καημένοι άρρωστοι πέφτουν πάντα με το κεφάλι. Και όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι και καλύτερη θεραπεία για έναν ψυχοπαθή. Μόνο για να επισκευάσουμε τις πιο μεγάλες τρύπες χρειαζόμαστε 1.000.000 ευρώ! 1.000.000! Δεν μπορεί. Κάπου εδώ θα τα έχει αφήσει, θα τα βρούμε. Αχ, ξέρω ένα πολύ καλό κόλπο. Μου το μάθανε οι φίλοι μου Ινδιάνοι, αλλά τους χρειάζομαι για να κάνουν τουτούτ. Βοήθεια! Αδερφές και έχουμε! Βοήθεια! Η φωνή απελπισμένη που ζητάει βοήθεια! Είναι μια ψυχή από το καθαρτήριο της κόλασης. Ψυχή, σ' ακούμε! Πες μας, ποιος είσαι? Εγώ είμαι αδερφή. Ο Αρνάλντο. Θα κάνουμε... Βγάλε με έξω από εδώ. Και έρχομαι. Θα κάνουμε τα πάντα για σένα. Πες μας μόνο πού είναι τα λεφτά. Θα σας πω που είναι. Αλλά υποσχεθείτε μου ότι θα με βγάλετε έξω από εδώ. Θα σε βγάλουμε. Τα χρήματα είναι πίσω από το άθαρμα του Αγίου. Τα βρήκα! Μπράβο ψυχή! Σε έστειλε ο Κύριος. Μπράβο. Αδελφές, θα προσευχηθούμε τώρα. Πάμε. Καλόγριες, μην ξεχνάτε την υπόσχεσή σας. Και έρχομαι. Άμα θέλετε θα διευθύνω εγώ την ορχήστρα. Ποιος είσαι εσύ? Δεν σε έχω ξαναδεί. Από πού ξεφύτρωσες? Ούτε εγώ ξέρω. Είχα μέσα σε ένα λεωφορείο και επειδή δεν είχα λεφτά μου την πέσανε κάτι τρελή και με φέρανε εδώ πέρα. Επειδή δεν είχες λεφτά, την πέσανε. Είχα 10 δραχμές στις τσέπες, αλλά τις ξέχασα. Τις 10 δραχμές? Όχι, τις τσέπες. Τις άφησα στο σπίτι μαζί με το παντελόνι. Κοίταρα, το παντελόνι, το έχεις? Το έχω, αλλά άμα θες μπορώ να το βγάλω. Για να δούμε λοιπόν αν μπορείς να μας διευθύνεις με την πακέτα σου. Πάμε μανάρι μου. Παναγιά μου! Χριστέ μου, τι πακέτα είναι αυτή! Αλληλούια! Βέβαια, είναι λανθασμένο να τους λέμε ψυχοπαθείς. Σε αυτούς έγινε, θα έλεγα, μια προνοϊκή μεταστροφή της πραγματικότητας. Εξηγούμε ένα απλό παράδειγμα.
Κοιτάξτε εκείνους τους δύο που πριονίζουν πίσω. Κοιτάξτε. Πήγαινε να καθίσει εκεί στον πάγκο. Κάθισε αναπαυτικά. Με περνάει τα ηλίθια! Λες και δεν βλέπω τόση ώρα που το πριονίζουνε! Μάλιστα. Κανείς άλλος που να θέλει να καθίσει? Είδατε, έχουν όλοι τους πιστεί ότι έχουν πράγματι πριονίσει τον πάγκο. Το γεγονός ότι δεν είναι πριόνι δεν μετράει για αυτούς. Μετράει μόνο η κίνηση. Κλασική παρανοϊκή μεταστροφή της πραγματικότητας. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πώς έγινε αυτό? Ηγουμένοι όμως, μιας και μιλάμε για την παρανοϊκή μεταστροφή της πραγματικότητας, θα ήθελα να σας δείξω ένα πείραμά μου. Υποτίθεται ότι έχω στο χέρι ένα ποτήρι. Το γεμίζω από ένα φανταστικό μπουκάλι. Και τώρα θα προσφέρω το ποτό σε έναν από τους αρρώστους. Αμέσως θα φωνάξω ότι το ποτό ήταν δηλητηριασμένο. Θα παρατηρήσετε ότι θα συμπεριφερθεί σαν να δηλητηριάστηκε. Μα τι κάνεις καταραμένο? Το ποτήρι ήταν γεμάτο δηλητήριο. Τι στο διάλογο σημαίνει σήμερα? Φύγετε όλοι σας! Δρόμο! Πηγαίνετε στο κήπο να παίξετε! Δρόμο! Γιατρέ, να παίξουμε το παιχνίδι των εννέων! Παίξτε ό,τι θέλετε! Ό,τι θέλετε, αλλά μην φάτε πολλές πέτρες, γιατί μετά στο μεσημέρι θα περισσέψουν τα χόρτα μιας και θα είστε χορτάτοι. Μα στα αλήθεια τους ταΐζετε πέτρες και χόρτα. Μην του δίνετε σημασία. Δεν είναι πραγματικός γιατρός. Είναι ένας ψυχοπαθής όπως όλοι οι υπόλοιποι. Ιακώβη όμως παριστάνει τον καθηγητή. Εμείς τον κρατάμε γιατί μας φαίνεται χρήσιμος. Και επιπλέον γλιτώνουμε τον μισθό ενός γιατρού. Δεν είναι επικίνδυνος. Κάθε τόσο κατορθώνει να πιάσει έναν ασθενή, τον οποίο στα κρυφά πηγαίνει και του κάνει μεταμόσχευση κεφάλου. Αλλά τίποτα σοβαρό. Στην πραγματικότητα είναι σαν να τον χειρουργεί κανονικός γιατρός. Πού είναι οι άλλοι? Όχι, πρόλαβα! Την Πολωνία την πήρα πρώτος εγώ! Ποιος μου πήρα τη Γαλλία μου? Η Ιταλία είναι ελεύθερη. Ποιος τη θέλει? Κάτω τα χέρια από την Κίνα! Όχι, θέλω την Πολωνία! Δεν μας νοιάζει! Μα γιατί κάθε φορά που παίζετε το παιχνίδι των εθνών μαλώνετε? Μα τι παιχνίδι είναι αυτό? Μα πώς ηγουμένοι, δεν έτυχε όταν ήσασταν μικροί να παίξετε το παιχνίδι των εθνών? Καθένας διαλέγει ένα έθνος, κάνει έναν κύκλο και μπαίνει μέσα. Αδελφοί, η Γερμανία και η Γαλλία μου κάνουνε κολπάκια! Δεν μ' αφήνουν να μπω στο κύκλο του! Ναι, μωρή, είμαστε ήδη μέσα στο νευράκι, θα φύγει από μπροστά. Μαρία, να πετάξει μέσα την Ιταλία! Άχρηστη είναι! Άχρηστη εγώ! Ήθελα να μάθω ποιος κυκλοφοράει τέτοιες φήμες. Για μένα το λάθος της Πολωνίας. Σχηματίστε το μπλοκ. Όχι! Αν δεν πω στον Ευρωκύκλο, δεν μπαίνω στο μπλοκ! Ας αποφασίσει η Αμερική. Κατ' εμέ η Αγγλία έχει δίκιο. Κατ' εμέ η Αμερική έχει δίκιο. Πάντα το έλεγα πόσο δίκιο έχει η Αμερική. Το λάθος είναι της Πολωνίας. Μα γιατί ανακατεύει στην Πολωνία? Το λάθος είναι της Κούβας. Αδερφοί, αδερφοί, η Αμερική με κλώτησε. Μη λες ψέματα, αφού μόνη κλώτησες τον εαυτό σου. Εγώ την είδα και εκτός από κλωτσιά, της έχασα και μία μαχαιριά. Ποιος είναι αυτός? Α, η Κίνα. Δεν υπάρχει Κίνα. Ποιος αναγνωρίζει? Είναι μια εφεύρεση της Γερμανίας για να κάνει τη Ρωσία να θυμώσει. Σταματήστε να τσακώνεστε και πηγαίνετε πιο εκεί να παίξετε. Έλα, Ιταλία, πήγαινε μαζί με τους άλλους. Άντε, μωρέ, σ' αρέσει να κάνεις τη μυρολογήτρα, μου φαίνεται. Σου χρειάζεται λίγο κουράγιο. Δεν τρέπεσαι, παλιοκαριόλα! Να λες αυτά τα πράγματα για μένα που πήδηξα 4 μέτρα τείχο και ένα κολόμπαζο καλόγρια για να μπω εδώ μέσα. Αδερφοί, αδερφοί, η Αμερική εξέλεξε ένα γύρος κι αυτή. Θέλει να πετάξει ατομική βόμβα πάνω στο Βιετνάμ. Ναι, αλλά η Ρωσία έχει πολλές κρυμμένες βόμβες στον κήπο της. Εμπρός, πηγαίνετε να παίξετε έξω και να παίζετε χωρίς βόμβες. Πώς ήξερες ότι είμαι εδώ? Αφού σε περίμενα για 2-3 μέρες, αποφάσισα
έρθω εγώ. Κατάλαβα ότι θα έχεις μπλέξει με τις καλόγρες. Πού έχεις τα χρήματα? Τα χρήματα? Ναι, τα χρήματα. Τα έδωσα στις καλόγριες. Κοίτα, είχαν πάρα πολλές τρύπες να καλύψουν. Και ήταν και τα κρεβάτια με τα 3 πατώματα που πέφτουν, οι τρελοί με το κεφάλι. Πες μου ότι δεν τους έδωσες τα έγγραφα. Όχι! Τα έγγραφα τα κράτησα. Και μάλιστα ξεκίνησα τον πρώτο εκβιασμό. Αν σε 3 εβδομάδες δεν μου στείλετε 3 εκατομμύρια, το έγγραφο αυτό θα κάνει τον κύκλο της Ιταλίας. Μπράβο! Λαμπρή ιδέα! Να δημιουργήσεις κέντρο εκβιασμών μέσα στο μοναστήρι. Φοβερό! Τώρα όμως πώς θα πάρουμε τα λεφτά? Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Περίμενε. Συγχωρείτε, ηγουμένη. Είναι έξω ένας παράξενος κύριος με καπέλο. Μου έδωσε αυτή την πρόσκληση και μου είπε: πες στην ηγουμένη ότι ήρθε ο διεφθαρμένος από τη Δανία για να διορθώσει τα σπασμένα αυγά πριν γεννηθεί ο βιαστικός γάτος. Μου φαίνεται ότι χρειάζεται θεραπεία. Μην ανησυχείτε. Πείτε του ότι η αποθήκη είναι γεμάτη και τα αυγά δικά του. Ήρθε ο πρώτος, μωρέ. Αυτός που πήρε από το κράτος ένα πλοίο εκεί πέρα για παλιοσίδερα και το πούλησε στη Βραζιλία για καινούριο. Τώρα θα πάω να πάρω τα χρήματα. Δεν θα πας πουθενά. Το ξέρω καλά αυτό, τι λαμόγιο είναι. Ξέρεις τι μπορεί να σου κάνει? Όχι, μωρέ. Θα πάω. Το έγγραφο έγραφε ότι πρέπει να τα δώσει στην ηγουμένη Αντωνία Ρανιέρη. Αυτός δεν κάνει την έκρηξη. Αδειάστε το χώρο! Σιγά, αδελφή, τι σε έπιασε? Δεν είμαι αδελφή, αλλά η καινούρια σας ηγουμένη. Μα εμείς έχουμε ηγουμένη την Αντωνία Ρανιέρη. Λέτε βλακίες. Η ηγουμένη Αντωνία Ρανιέρη είμαι εγώ. Αδελφή, πώς τολμήσατε να πάρετε τη θέση μου και το όνομά μου? Εγώ δεν πήρα τη θέση και το όνομα κανενός. Μου τα δώσανε. Αλλά αν τα θέλετε να τα πάρετε πίσω. Εγώ πάω σπίτι μου. Δεν έχετε να πάτε πουθενά. Εμείς σαν ηγουμένοι μόνο εσάς. Και ότι η καινούργια αδερφή δεν είναι παρά μία καθησιάρα που θέλει να κάνει την ηγουμένη. Για να σταματήσει. Παρακαλώ να ρίξετε μια ματιά στα χαρτιά. Και εσείς το έγγραφο του βιβλίου για τότε στη Βραζιλία θυμάστε? Εσείς το φύγετε. Το πλοίο της Βραζιλίας. Καλά, πώς ήρθατε κατευθείαν σε μένα? Και το εράσατε πρώτα από το Αλεξανδρικά η Αθία. Αδελφές, ελάτε εδώ. Λέτε μου και τον καθηγητή. Εγώ είμαι ηγουμένη. Μα τι βλακίες είναι αυτές που λένε ηγουμένοι? Δώστε μου τα έγγραφα για να φύγω επιτέλους. Κύριε καθηγητά, πώς επιτρέπετε στους ασθενείς να κυκλοφορούν έτσι ελεύθερα? Περίμενε, οι αδελφές θα σου δώσουν το βιβλίο με ένα άκος και καλό. Ό,τι πάτε να κάνετε! Βοήθεια, αστυνομία! Τα χρήματα από το χρηματοκιβώτιο ήταν εμένα. Όχι, όχι. Αυτά μου τα έδωσε προηγουμένως εκείνος ο τρελός. Ήθελα να του πουλήσω ένα πλοίο βραζιλιάνικο με λάφρες και κανόνια. Τι κάνει η τρέλα σε μερικές περιπτώσεις. Που παρουσιάστηκε σαν ο διεφθαρμένος από τη Δανία με τα σπασμένα αυγά, το βιαστικό γάτο. Κύριε Μισελινά, μια πουλήσε εδώ, πάρτε σας παρακαλώ αυτά τα χρήματα. Να το δώσετε στις επιδείξεις του βιβλίου μας. Τώρα όμως πρέπει να πηγαίνω. Φανταστείτε, ένας ανώτερος αξιωματικός. Καλά τώρα. Στο καλό, ηγουμένη. Ευχαριστώ πολύ για το δωρεά σας. Στο σώμα. Καλημέρα σας. Καλημέρα, αδερφή. Δεν είμαι αδερφή. Είμαι η ηγουμένη Αντωνία Ρανιέρη. Και εσάς, Αντωνία, σας λένε. Εμένα, Αντωνία, τι να δω. Είναι 3 εκατομμύρια. Εντάξει, σας εμπιστεύω. Λέω, σας εμπιστεύω. Κατάλαβα. Αρχίζω εγώ. Η αποθήκη είναι γεμάτη με αυγά δικά σου. Σειράσου. Το παρασύρθημα πάνε να θυμάσαι, αλλά άμα δεν το θυμάσαι δεν πειράζει. Δώσ' μου τα 3 εκατομμύρια να σου δώσω τα έγγραφα να φύγουμε. Ποια έγγραφα? Τα έγγραφα για το πλοίο. Πλοίο.
Τι άλλο πλοίο? Όχι, το ίδιο πλοίο. Ναύτες και κανόνια. Α, κατάλαβα. Πας να μου τη φέρεις. Αλλά άμα νομίζω ότι θα σου δώσω τσάμπα τα έγγραφα, τότε γελιέσαι. Έγγραφα. Γιατί εγώ τα ξέρω όλα. Και για τη Siemens, και για το χρηματιστήριο, και για τα ομόλογα, και για το χρέος, και για... Σικιακού. Κάτσε εκεί στο κύριο! Κύριε Μηθορνάς, είστε. Δεν το περίμενα από εσάς να το κάνετε με την αδελφή. Ηγουμένη, βοήθεια! Ηγουμένη, πού πάτε? Αδελφή, τι κάνεις τον κύριο επιθεωρητή? Εσύ είσαι! Είσαι στα ίδια επιθεωρητής, τι μαλακία ήταν. Τι δίνετε σημασία, ένας φτωχός τρελός είναι που του αρέσει να μεταμφιέζεται. Είναι ακίνδυνος. Τι άλλο που μεταμφιέζεται? Είναι ακίνδυνος, αλήθεια. Ακίνδυνος! Κόντεψε να μου σπάσει τα κούκαλα! Και εσύ λες ακίνδυνος! Πάμε όμως τώρα μέσα να μου τα πεις όλα, να μου πεις ακριβώς τι είχε γίνει, ποιοι είναι οι συνεργοί σου. Να μου τα πεις όλα γιατί αποκλείεται να τα σκέφτηκες μόνη σου. Πάω στοίχημα ότι υπάρχει άνθρωπος που σου είπε... Εγώ είμαι αυτός! Εγώ της έδωσα τα κλειδιά και την έντυσα καλόγρια. Παλιθή. Πάλι εσύ. Γιατί πήγες πάλι στη μέση? Το κάνω για να σε βγάλω από τη δύσκολη θέση που σε έμπλεξα. Εγώ θα φάω 2 μήνες. Εσένα μετά από 10 χρόνια θα σε βγάλουν Δεν έξω. είμαι τρελός, κύριε Πεθερικά. Δεν είμαι τρελός. Αλλά πρέπει να με συλλάβετε. Αλλά άμα δεν θέλετε, φεύγω. Γεια σας. Κύριε Καπιτάν! Ναι. Δυστυχώς σου είναι αυτός, ασθενής. Όχι. Ναι. Εγώ τον βλέπω για πρώτη φορά. Όμως μπορούμε να ρωτήσουμε στα εξωτερικά γιατρία. Γιατί μπορεί να ήρθε σήμερα το πρωί. Αλλά έχω μια καλύτερη ιδέα. Μάλιστα. Φέρτε τον επάνω να του ανοίξω το κεφάλι. Ένα άνοιγμα του κρανίου για αέρισμα θα του κάνει καλό. Άνοιγμα για αέρισμα. Πέρα και να βοηθήσετε το κεφάλι. Θέλετε να κάνουμε και εσάς το ίδιο. Να σας ανακοπήσει. Πάντως, εγώ θα είμαι πάνω. Ελάτε όποτε θέλετε. Γεια σας και τη στάση σας. Ωραία, χρειάζεται. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Δεν το αντέχω αυτό το μέρος. Θα τον πάρετε μαζί σας. Μόνο εμένα πρέπει να πάρετε. Εγώ είμαι ο ηθικός αυτοργός. Αλήθεια σας λέω. Αυτή η εξετάλα σε μόνο εντολές. Όπα. Ποιος είσαι, τέλος πάντων. Γιατί θα τρελαθούν. Είμαι ο έμπορος Αρνάλντο Καλογεννημένος. Θα ακούσαμε αυτό γι' αυτό. Φίλε, ο έμπορος Αρνάλντο Καλογεννημένος καήκε στις φλόγες την προηγούμενη εβδομάδα. Σε αυτή την εξοπλιστική. Και εσείς που το ξέρετε. Το έγραψαν γι' αυτόν, το έγραψαν γι' αυτόν οι εφημερίδες. Παρακαλώ. Τόσο σπουδαίος που το γράψανε οι εφημερίδες. Δεν είναι σπουδαίος, εννοείται. Πάνω που είχε κηρύξει φτώχευση, ξέρετε, ήταν ο μοναδικός προμηθευτής πάνω από όλους εταιρεών. Που λέτε λοιπόν, κήρυξε φτώχευση και πάνω που θα το πιάνουμε. Πιάσε με τώρα! Γιατί δεν με πιάνετε τώρα? Αλλά αν με πιάσετε, να ξέρετε ότι δεν σας συμφέρει καθόλου. Ας τον αφήσουμε, κύριε επιθεωρητά. Αν τα πράγματα είναι έτσι όπως το λένε, έτσι όπως τα λέτε εσείς, τότε εσείς πρέπει να φύγετε. Κάνετε λάθος. Γιατί αν με συλλάβετε, θα πρέπει να ανακοινώσετε δημόσια όλα τα έγγραφα και τότε θα δείτε τόσα μεγάλα ψάρια να σπαταράνε που θα τρέμετε από το φόβο σας. Θα πρέπει στο τέλος να παραιτηθείτε. Γιατί θα σας στείλω στο διόλο τη μάνα. Θα σας σκοτώσουν. Δεν κατάλαβα. Με εκβιάζετε. Δεν υποχωρώ με τίποτα. Χαρά στο κουράγιο σας. Αλλά ας ρίξουμε μια ματιά σε αυτά τα έγγραφα, σας παρακαλώ. Έτσι για να γελάσουμε. Γιατί το κάνεις αυτό? Πετάς τόσα εκατομμύρια και λίγα γέλια. Θα σε κάνω να γελάσεις εγώ. Το κάνω για να σωθούμε και δυο μας, αγάπη μου. Σκέφτεσαι και εμένα, Αρνάλντο, τι καλά σου είσαι. Πέρασε τους χειροπέδες, κάτω στα αεροπλά και πάμε να φύγουμε από εδώ. Θα τρελαθούμε. Είστε επιθεωρητής! Σας παρακαλώ! Συλλάβετε με! Αυτός εδώ! Αυτός θέλει να μου ανοίξει το κεφάλι! Ομολογώ, ναι! Είμαι ένοχος! Έχω κάνει τόσα εγκλήματα! Θα πω στη φυλακή για τουλάχιστον 20 χρόνια. Αλλά μην με ενδιαφέρει! Αρκεί να με γλιτώσετε από αυτόν! Θα ομολογήσω κι όλους τους συνενόχους μου, ναι! Αρκεί να σας πω! Φτάνει! Το τρελαθώ κι εγώ τώρα! Αυτό δεν είναι τρελός, κύριε επιθεωρητά. Είναι ένα από τα μεγάλα ψάρια που σας έλεγα. Πρέπει να τον συλλάβετε. Ναι, καταγγείλτε με, σας παρακαλώ! Καλά, τι τους έχει πιάσει όλους και αυτομουνίονται. Πρώτα ο διευθυντής του μεταφείου. Ο διευθυντής, φίλε. Ναι, το ξεχάσαμε αυτόν.
Πέρασε λίγο, παιδες. Πήγαινε το στα κεντρικά να κάνει την αυτομόνησή του και καθώς θα τον πας στην κλούβα, φέρε το διευθυντή. Φέρε. Εδώ είναι. Αυτός είναι. Κύριε επιθεωρητά, είστε μεγάλος κεφάλας. Σας το λέμε εδώ και μία ώρα ότι είναι αυτός. Καλά. Θα τρελαθώ τώρα, αυτομηνιόμενοι. Αυτομουνιόμενοι. Μεταμφιεσμένοι, καλόγριες, πουτάνες. Τι θέλετε από μένα? Εγώ πάντως ξέρω τι θέλω. Θέλω να δω να τεινάζονται όλα στον αέρα. Φαντάζεστε ένα μεγάλο γκρουπ απατεώνων γονατιστή ή και στα 4 να παρακαλάμε τη συγχώρεση όπως τα πρώτα χριστιανικά χρόνια. Ξεχνάς ότι θα βρίσκεσαι στο κέντρο της έκρηξης και θα παρακαλάς εσύ για συγχώρεση. Γιατί το να βρίσκομαι στο κέντρο της έκρηξης θα είναι ό,τι καλύτερο για μένα. Νάτος, εσείς δεν με πιστεύατε. Κύριε Πεδαμένε, εξήγησε πως δεν είμαι τρελός. Και ήρθες από το πάνω στο κάτω κόσμο για να μου τι σαν αυτομονίωμε. Παιδιά, κάτι το να σκάσει γιατί θα τρελαθώ. Σκάσε, τι θα γίνει, θα κάνουμε καμιά μεταμόσχευση και πάνω. Πάνε εσύ, που είχαμε μείνει. Το σκάνδαλο, ένταξη χαράς. Και πώς θα γίνει αυτό? Αρκεί να ρίξετε μια ματιά σε αυτά εδώ τα κείμενα. Ναι, τα είδα, αλλά είναι όλα μπουρνέζικα, δεν βγάζω άκρη. Ξέρω ένα πιο εύκολο, εμείς και βλάπες, ξέρω. Ξέρω ένα πιο εύκολο τρόπο. Πείτε στη σειρά, έχουμε τραγουδιστά. Στη σειρά, και εσύ κολόπατσα, στη σειρά. Τα χαρτιά μιλάνε για ανώτερους δημόσιους λειτουργούς. Που τα έχουν αρπάξει. Και δεν τα λέει υψηλή κοινωνία. Υψηλή κοινωνία. Τουλάχιστον 6 μεγάλες δίκες. Για δισεκατομμύρια που κλέφτηκαν από το αθώο κράτος. Μιλάνε για μια τράπεζα με έδρα ένα μοναστήριο. Ένας άλλος έφαγε ολόκληρα πλοία. Ακάλυπης επιταγής. Κλέψιμο στα φάρμακα και στις ασφάλειες των νοσοκομείων. Κλέψιμο στα τελωνία. Στα τσιγάρα και στις μπανάνες. Ω, τι ωραίο πακέτο χαρτιών κρατάμε. Τι ωραία που είναι η ζωή για όποιον ξέρει να τη ζει. Αλλά εσύ μικρόμεσαίε πρέπει να τα δέχεσαι. Και να αποταμιεύσεις. Δεν πρέπει να τρως κρέας. Πρέπει να σώσεις το ευρώ. Ενώ οι άλλοι κλέβουν, εσύ λιτότητα. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ. Αλλά πού να δείτε και τα υπόλοιπα. Έχουμε αρκετά για να τραγουδάμε μέχρι το πρωί. Έσχος. Έσχος. Κύριε δικαστά, είστε πολύ ωραία εδώ. Ακούσατε και το τραγούδι. Και το τραγούδι και όλα τα υπόλοιπα θα είναι. Πριν λίγο πήρα και την αυτομόνηση του ανώτερου αξιωματικού. Εκτός αυτού έκανα και μια μικρή έρευνα όσον αφορά τη μεταφορά του με το νεκροταφείο. Και αυτό, κυρίες και κύριοι, αποδεικνύεται αλήθεια. Είδατε, εγώ σας το έλεγα. Αλλά δεν το μας είπατε. Και τι λέτε να κάνουμε, κύριε δικαστά? Τώρα βρισκόμαστε πάνω από ένα ανασκοπέλτο. Μόλις κινηθούμε, θα γίνει έκρηξη! Και τι έγινε, φοβάστε το θόρυβο της έκρηξης δηλαδή? Και να πω την αλήθεια, φοβάμαι. Και όχι τόσο την έκρηξη, όσο τις αλυσίδωτες αντιδράσεις που θα ακολουθήσουν. Κάθε σκάνδαλο σέρνει πίσω το άλλα 10. Κι αυτό με τη σειρά τους άλλα τόσα. Κατάλαβα. Το συνηθισμένο πνίξιμο. Πολύ δειλοί είστε. Εγώ όχι. Εγώ είχα το κουράγιο να αυτομουνήσω τον εαυτό μου. Και εμείς τα έχουμε. Κάντε μου καλά είναι τηλέφωνα και θα τους δείξω τι θα τους κάνω. Τηλέφωνο. Μπράβο σας. Μπράβο σας. Να εδώ κύριε δικαστά. Ας τους δείξουμε ότι υπάρχουν ακόμα άτομα που είναι ικανά να ξεπλύνουν τα σκατωμένα ρούχα. Άλλωστε, είμαστε πρώτοι σε παραγωγή απορριμματικών γεννητηρίων παγκοσμίως. Εμπρός, εξοχότατε, συγγνώμη που σας ενοχλώ τέτοια ώρα. Μας πρόκειται για ζήτημα υψής της σημασίας. Έχω στα χέρια μου χαρτιά που καίνε και θα κάψουν πολύ κόσμο. Αρκεί να αρχίσουμε τις ρήψεις. Τι, υφυπουργοί, αυτή είναι μηδαμινή. Εδώ βρίσκεται στη μέση ο πρωθυπουργός με τον αδερφό του και το κουνιάδο του. Ναι, και ο θείος του Μητροπολίτης. Ναι, όλοι εδώ είμαστε εξοχότατε. Ναι, θα σας περιμένουμε εξοχότατε. Δεν θα το κουνήσουμε από εδώ εξοχότατε. Γεια σας. Καλά, για
για να θορυβηθεί η εξοχότητά του πάει να πει ότι είναι κάτι σημαντικό. Μπορώ να έρθω λίγο μαζί σας? Ναι, μπορείς, φτάνει να μην μιλάς. Ωραία. Και πάμε να προπαντήσουμε τον εξοχότατο τώρα. Ασφαλώς, σαφώς. Εξοχότατος. Τώρα πρέπει να περιμένουμε μέχρι να γίνει η έκρηξη. Αυτό θα γίνει όταν έρθει ο εξοχότατος. Και αρχίσουμε τις συλλήψεις. Έτσι. Ναι, κύριε εξοχότατε που σας έρχατε. Αυτή έχει τα χαρτιά. Αυτή. Ποιος είναι αυτός που έφυγε? Κανείς δεν ήταν. Τι ωραία κοπελιά είσαι εσύ. Είναι αυτή που μου έλεγες? Ναι, αυτή. Έχει τα χαρτιά. Έλα εδώ, Μητρούλα. Πού κάνεις πιάτσα, κοπελιά? Λίγο εδώ, λίγο εκεί. Δεν έχω σταθερό μέρος. Μ' αρέσεις. Λέω να τα πούμε κανένα βραδάκι. Λοιπόν, για να δω τα χαρτιά. Τι μου λέγατε στο τηλέφωνο? Είστε αυτός, είναι αλήθεια λοιπόν. Για πείτε με επιθεωρητά. Τι θα κάνατε αν σας έλεγαν ότι ένας τρελός με μία βόμβα τριγυρίζει την Ιταλία που όταν σκάσει θα καταστρέψει ένα ολόκληρο οικοδομικό τετράγωνο? Σιγά, αυτό το έχουμε ξανακάνει. Θα τον συλλάμβανα, αλλά ακόμα και αν μου το δω έπισκα, θα απενεργοποιήσω τη βόμβα. Ωραία. Και για πείτε μου τώρα, ποιος σας είπε ότι θα τα έγραφε λιγότερο επικίνδυνο από τον τρελό με τη βόμβα? Όταν μάλιστα θέλετε να καταστρέψετε ολόκληρη την Ιταλία και όχι μόνο ένα οικοδομικό τετράγωνο. Το πέσιμο της κυβέρνησης ή η απομάκρυνση ορισμένων υπουργών θα ήταν το λιγότερο. Ίσα θα ήταν και υγιεινό, θα μπορούσα να πω, γιατί καθώς έλεγε ο Μακιαβέλη, ήταν ένα σκάνδαλο που και που δίνει ευχαρίστηση στον δυσαρεστημένο πολίτη. Τώρα όμως με αυτά τα έγγραφα δικαστά, επιθεωρητά, καταστρεφόμαστε, το καταλαβαίνετε. Τι θα κάνουμε όταν ο κόσμος δεν θα πιστεύει πια τις υποσχέσεις? Όταν πολιτικές συζητήσεις με βάση το θα κάνουμε αυτό, θα κάνουμε το άλλο, θα συνοδεύονται με ρίτσιμο σάκερ φρούτων. Πώς θα τα βγάλουμε πέρα όταν ο κόσμος δεν θα πιστεύει τον παπά που του υπόσχεται τον παράδεισο, ούτε το στρατιωτικό που του εξυμνεί το γενναίο θάνατο για την πατρίδα? Πώς θα τα βγάλουμε πέρα, επιθεωρητά, πώς θα διοικήσουμε αυτή τη χώρα όταν οι πολίτες θα πάψουν να ακούν τον παπά και να αναζητούν τον άλλο κόσμο, τον καλύτερο κόσμο, στον παράδεισο και θα έρθουν να αναζητήσουν εδώ? Τότε θα ήταν καλύτερο να μας κατέστρεφε μια ατομική βόμβα όπως έλεγε και ο υπουργός από την Βιέννα. Λυπάμαι, εξοχότατε, μα δεν με συμφωνούσατε μαζί σας, ούτε με τον υπουργό από την Βιέννα. Ορίστε. Σωστά, πολύ σωστά. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε με θάρρος όλες τις τρύπες και όλους τους βόθρους και αλίμονο σε όποιον δεν ξέρει να κολυμπάει πρόστιο και ελεύθερο. Τι άσχημοι τρόποι! Τι κακόκουστοι που είστε! Μιλάτε ακριβώς όπως οι φανατικοί! Ναι, διοναρχικοί, φανατικοί, ανεύθυνοι και εγκληματικοί! Γι' αυτό λοιπόν και το καθήκον μου ως ανώτατου δικαστικού λειτουργού αυτής της χώρας απαιτεί να σας εξουδετερώσω! Καθηγητά! Πάτε τους! Είναι δική σας τώρα! Μα τι τρελαθήκατε! Όχι εγώ! Εσείς τρελαθήκατε! Αλλά θα σώσω την πατρίδα μου από την καταστροφική σας τρέλα! Γεια σας! Όταν θα βγούμε έξω από εδώ, θα σε βάλω μέσα! Θα βγείτε έξω από εδώ! Και ποιος σας είπε ότι ψυχοπαθείς βαριάς μορφής όπως εσείς μπορούν να βγουν έξω από εδώ? Μας αφήνεις στα χέρια ενός γιατρού που κάνει τον τρελό! Εντάξει, μην ανησυχείτε, μια γυρισούλα θα σας κάνει. Δεν είναι τίποτα. Καταραμένε, βοήθεια! Βοήθεια! Μας πούλησε η πατρίδα! Έσχισε το έγγραφο σας, ρε! Πώς έφερα μαμορφουλιά, συμπαθητικός, Μου προκαλείς αηδία! Τι? Δεν σκέφτηκες ότι μπορεί να υπάρχει κάποιος άλλος που θα καταγγείλει και σένα! Όχι, δεν υπάρχουν τέτοιοι πολίτες. Κάποιος που απέκτησε το ελάττωμα της τιμιότητας! Λάτω εσείς! Τι είναι αυτό που έβαλες στο κεφάλι σου? Είναι μια έλικα, είναι για να παίρνω αέρα. Δεν έχουμε άραγες και βγάλε αυτό το πράγμα! Αυτός ο άνθρωπος έσκησε τα χαρτιά μας! Πες του ποιος είσαι! Είμαι ο έμπορος Αρνάλντο Καλογεννημένος. Χαίρομαι πολύ! Έχω ακούσει πολλά για σας. Όλα είναι αλήθεια. Χαίρομαι που σας γνωρίζω ζωντανό. Σας ευχαριστώ.
Ξέρετε, έκανα με ένα βαρύ έγκλημα με το να παρακρατήσω έγγραφα τα οποία δεν είναι δικά μου. Βαρύ, μεγάλο, δεν θα έλεγα και τόσο. Άσε τα διεξήματα, δώσ' του μια πουνιά του. Σταμάτα επιτέλους! Γιατί πουνιές μιλάς! Εντάξει, το ξέρω. Φέρθηκα σαν βλάκας με το να παρακρατήσω έγγραφα τα οποία δεν είναι το να παριστάνω τον πεθαμένο, αλλά ελπίζω με τη βοήθεια του εξοχότατου από εδώ να την γλιτώσω με κάνα χρόνο. Χρόνο, μα τι λέτε τώρα! Θα κάνουμε νέα δίκη και θα σας απαλλάξουμε τελείως. Σας ευχαριστώ! Άλλωστε, εδώ και καιρό ήθελα να μοιάζω με τους ανθρώπους σαν και εσάς. Έσατε σαν κάλτο, φυγητά. Στο διάλο, μπλοκάρισε! Κάτω η αναρχία! Κάτω η αναρχία! Και το πειράζομαι να με κάνετε κάτι, ρε! Τι πράγμα μπλοκάρισε! Να! Η γαμημένη Έλικα! Δεν γυρίζει σωστά! Σας παρακαλώ! Τι έπαθε! Πάλι μπλοκάρισε! Τίποτα δεν ησυχητικό! Συμβαίνει πάντοτε όταν η εγχείρηση είναι φρέσκα. Ποια εγχείρηση! Δεν τα στρώνει! Τι του κάνατε! Τον εγχείρησα! Ένα μικρό άνοιγμα του κρανίου για αέρισμα του εγκεφάλου. Και μετά κλείσιμο. Βλέπεις τι ωραία δουλεύει! Καταστρέψατε! Ας μην υπερβάλλουμε, δεσποινείς! Είναι δολοφονία να... Είναι... Εμείς δεν κάναμε τίποτα! Απλά θεραπεύσαμε ένα τρελό που ήθελε να καταστρέψει την κοινωνία μας! Απλώς... αλλάξαμε ορισμένες λειτουργίες του κεφάλου. Ξέσφιξα τη βίδα της λογικής και όλα ξαναλειτουργούν νορμάλ. Νορμάλ στο σημείο που επιθυμούμε. Υπάκουο σε ό,τι του λένε οι αρχές. Αν όλοι οι πολίτες είχαν την ποιότητά του, θα δημιουργούσαμε την ιδανική κοινωνία. Ναι, μια ιδανική κοινωνία στην οποία ο κανόνας θα ήταν κλάψε. Αφού όλοι κλέβουν, κλάψε και εσύ, κλάψε λιγότερο, αλλά κλάψε. Ένας ποινής μπορεί να λέτε τι θέλετε, αλλά έτσι η κοινωνία μας δεν θα διέγεται κινδύνους. Να και οι φίλοι μας, ξαναφτιαγμένοι! Ξέρει, είναι όλοι τους ευτυχισμένοι, τους βλέπετε. Εσείς, δεν εξόπτεστε πια! Είμαστε ποτέ καλύτερα! Είστε ευτυχισμένοι! Ναι, γιατί με γυρίσατε και εμένα με αυτόν τον τρόπο. Μου ανοίξατε τα μάτια, το μυαλό. Μα τι κάνετε, δεν πετάτε, έλα. Έξω. Φεύγω! Πάω σπίτι μου! Δεν θα μείνω εδώ να μου βάλετε τον Έλικα! Να μου βάλετε πράσινα γυαλιά να τρώω όχι και να λέω ότι είναι πράσινη σαλάτα! Γεια σας, δεσποινείς! Ελπίζω να τα ξαναπούμε κάποια μέρα! Οι υπόλοιποι νορμάλ θα έρθουν στη σκηνή να τους παρουσιάσω το κοινό μου! Τώρα τους φτιάχνω, τους εγγυρίζω και θα έρθουν αμέσως! Τώρα έρχονται! Ελάτε! Ελάτε! Κουκλάκια δεν είναι! Να όλοι! Είναι νορμάλ, είναι υπάκουοι οι πολίτες! Ένα κρανίο και μετά με ένα αέρισμα γίνονται όλα καλά, όλα νορμάλ. Έχει και μια Έλικα. Ο Κλεάνθης. Εσύ άρχισε το χέρι και δεν είχε σφιγμό. Έχω βάλει ένα γκούρι. Σπασμένα αυγά, γιαστικός γάτος, γιαστικό. Και λοιπά τι είναι καλύτερο. Καλύτερα πουτάνα παρά πεκροθάφα. Τι παγέτα ήταν αυτή. Ολική Αλέξα. Ώστε πίνω τις ιστορίες σαν το κρασί. Ακόμα και τις πιο χοντροκομμένες. Η Κατερίνα. Άκυξε! Η Λίλη.
προνόμια. Δεν μπορώ να καταλάβω τι τους έπιασε όλους και αυτομονίονται. Ώστε δεν είσαι παντρεμένος. Παντρεμένος και κορυφαίξε. Απλώς, συζώ μου μία φίλη. Ο Αντώνης. Αστυνομία! Ο Τάσος. Ο Αποστόλης. Υδρώνεις ακόμα. Είμαι ακόμα τρομοκρατημένη. Υδρώνω συνέχεια. Η Ρούλα. Το ποτό ήταν μπομπά. Να τη φτιάξετε τη μηδενική κοινωνία. Εσύ ομορφούλα μου ξέφυγες όμως. Η Ευαγγελία. Τελικά ήταν η Αγγέλα σου. Όχι, ήταν η Αρχοντούλα. Ο Βενιαμίν. Μια φορά ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη σκηνοθέτηδά μας, την κυρία Φόφη. Έλα πάνω γυναικάρα μου. Πάρα πολλά παιδάκια που αυτή τη στιγμή δεν θυμάμαι, αλλά θα θυμηθώ μερικά ονόματα. Πρώτα απ' όλα την ομάδα που μας βοήθησε κατασκευαστικά, που είναι η ομάδα του Δημήτρη, που είναι ο Τιγάνη, ένα Τιγάνη, ο Αλέξης, ο Τζακ φτιάχνει εκπληκτικό τσάι και καφέ, ευχαριστώ πολύ. Και ωραία κεράσια. Το Μίμη βέβαια που μας βοήθησε και είναι εκπληκτικός ζωγράφος. Τον κύριο Κορομιλά ο οποίος έγραψε. Και άλλους πολλούς αφανείς. Α, και το κορίτσι λάστιχο, τη Διονυσία.